Δεν έχω PowerPoint. Τέλειο. Δεν πρόλαβα να κάνω παιδιά γιατί είχα την μάνα μου χειρισμένη και έπρεπε να τρέχουμε αυτά. Και έτσι το παίζω διπλό τώρα. Βάζω και το προσωπικό στοιχείο στην αφήγηση, στο retailer. Και βάζω και το παίζω και drama queen, κατάλαβες που θα περνάω στο σπίτι μου. Επομένως θα ήθελα πάρα πολύ να μεταλλάξουμε αυτή την ομιλία και να την κάνουμε συζήτηση. Γι' αυτό αγωνίστε τις ερωτήσεις σας και μην τρέπεστε. Είναι έτσι μέχρι να βγει ο πρώτος θαραλέος που θα θέλει να κάνει 3-4 και μεταξύ θα θυμηθούν μερικοί άλλοι και μετά θα κυλήσει αυτό το πράγμα και θα ξυκολάμε. Μια χαρά. Δεν βιάζομαι, περνάω πάρα πολύ ωραία, μπορούμε να κάνουμε όσο θέλετε εδώ πέρα. Εγώ έχω πάει στην άλλη άκρη, παιδιά, πλέον και αν μου δώσει μικρόφωνο δύσκολα μου το παίρνεις. Και περνάω πάρα πολύ ωραία. Παρότι ένας άνθρωπος πώς στα 38 μου είχα πανικό στην σκέψη και μόνο της δημόσιας ομιλίας. Με πανικό βάλε, φρίκαρα, το σωματοποιούσα και με πιάνε τρέμουλο. Προτιμούσα να πεθάνω, έλεγα ότι εντάξει, είμαι αρχαιολόγος, δεν θα πάω ποτέ να μιλήσω σε συνέδριο. Ποτέ. Δεν μιλάω από σε κοινό, δεν μπορώ. Φρίκη μεγάλη. Και I broke on through to the other side. Και ναι, δεν κάνω να τραγουδάω. Γίνεται πάλι το γυαλί άμμος. Και κατέληξα να πάω από την άλλη πλευρά τώρα και να μ' αρέσει πάρα πολύ. Και το αυτό ποιο είναι? Λόγω COVID. Επειδή είχαμε τα πρώτα Zoom. Και επειδή ήταν απανωτάκι, τότε είχε αρχίσει να κάνει blow up. Γιατί μιλάω και αρχαίρικα. Το project που κάνω τώρα και στο retailer. Με καλούσαν συνέχεια. Δεν προλάβαμε να προετοιμαστώ. Και έπρεπε πάντα να κάνω κάτι σε improv φάση. Και έτσι από τότε δεν προετοιμάζω ποτέ. Έρχομαι, σκέφτομαι περίπου γιατί τι θέμα θα μιλήσουμε, γι' αυτό, OK, κάτω από το πούμε. Πάμε. Επομένως, δεν προετοιμάστηκα σήμερα. Deal with it. Ο σκοπός είναι να μιλήσουμε για κοινωνικά δίκτυα, επιστήμες, πολιτισμό. Όταν πρώτο ξεκίνησα αυτό που κάνω, πάρα πολλοί μου είπαν τώρα είναι δυνατόν. Jesus. Αρχαιολογία και Instagram. Πού κολλάει? Δεν άκουσα τις Κασάνδρες. Εγώ συνέχισα. Με βοήθησε η άγνοια κινδύνου. Με βοήθησε η αίσθηση πως κανείς από την αρχαιολογική κοινότητα, οι ελάχιστοι, ήταν στο Instagram τότε που ξεκίνησα εγώ και έβαζα βαλίτσα μόνος μου. Και ώστε που με πάρουν βρέφα και να πούνε και οι υπόλοιποι, είχε ήδη πάει πάρα πολύ καλά όλο αυτό, γιατί ευτυχώς δέχτηκε και μεγάλη στήριξη και αγκαλιά από πολλούς της επιστημονικής κοινότητας. Καλή ώρα. Έχουμε εδώ πέρα ανθρώπου, ο κύριος είναι συνάδελφος, αξιόλογος και καταξιωμένος. Και αυτό ήταν πάρα πολύ χρήσιμο γιατί το χρειαζόμουν. Έπρεπε να έχω το ένα πόδι προς το ευρύ κοινό και το άλλο ποδαράκι, το μάτι μου δηλαδή, κοιτάει λίγο και ακούει λίγο τι λέει και η επιστημονική κοινότητα. Γιατί δεν θα είχε νόημα όλο αυτό αν δεν είχε την έγκριση ότι όντως κάποιοι άνθρωποι, ποτέ όλοι, παιδιά, εννοείται πως βγήκανε και κάποιες λίγο πιο έτσι επιφυλακτικές φωνές και είναι και θεμιτό. Κανείς δεν μπορεί να πάρει λευκή επιταγή για κάτι τόσο μεγάλο. Προφανώς και έπρεπε να δοθεί χρόνος για να δούνε κατά πόσο αυτό είναι έγκριτο, είναι έγκυρο και κατά πόσο αρέσει στην τελική. Δεν είμαστε πάντα τηγανιτές, δεν μπορούμε να αρέσουν σε όλους. Εγώ προσωπικά μια μπριζολίτσα ή κάτι σε παντσέτα γιατί είμαι και λεπτός. Και ξεκίνησε λοιπόν από το Instagram όλο αυτό. Εγώ δεν καταλάβαινα τι γινότανε. I didn't choose the fag life. The fag life chose me. Γιατί με κάλεσαν να κάνω λοιπόν την πρώτη ομιλία στο TEDx Athens, στην Αθήνα κάτω, η οποία πήγε πάρα πολύ καλύτερα από ό,τι περίμενα και εγώ ο ίδιος. Εκεί ήταν που πέρασε το φόβο του, τη γροτοφοβία που το λένε, το stage fright. Είχα πανικοβληθεί, ήμουν χάλια. Πήρα και η πρώτη φορά στη ζωή μου και μισό Ζάναξ. Και με έπιασε νύστα. Και έρχεται δίπλα μου, εκεί που μου θέτω αναμονή στην εθνική λυρική σκηνή, έρχεται δίπλα μου ο Αρούν Γκάντι, ο εγγονός του Γκάντι, με τη Κοσιόν. Και κάθεται δίπλα μου. Και εγώ να είμαι. Έτοιμος να με πάρει έκδοση. Δεν μπόρεσα να μιλήσω στον εγγονό του Γκάντι. Ήταν δίπλα μου το DNA του Γκάντι και εγώ ήμουν έτοιμος να κοιμηθώ. Εντάξει, μετά από λίγο πέρασε αυτή η πρώτη επίδραση. Βγήκα λοιπόν, να με χτυπάει το φως του προβολέα, να μην βλέπω τον κόσμο από κάτω, απλά να ακούω γελάκια. Ακόμα και εκεί που δεν περίμενα να γελάσει ο κόσμος. Είχα βάλει κανένα δυο αστεία, τρία μέσα, τα υπόλοιπα τα έλεγα όπως τα λέω. Προφανώς είμαι αρκετά γελίος για να γελάσει ούτως ή άλλως με αυτά που λέω. Είναι δεν είναι αστεία. Μετά με κάλεσαν να κάνω και την γενική παρουσίαση του TEDx Athens. Από εκεί με βρήκε η εταιρεία παραγωγής, η οποία ήθελε να κάνει ντοκιμαντέρ. Η Κοσμοτέ στην αρχή δεν με ήθελε, γιατί δεν είχα ορθοφωνία. Αλλά αυτό είναι τώρα το backstage που σας λέω. Αλλά με την επιμονή του σκηνοθέτη του Λευθέρη του Χαρίτου, να είναι καλά ο άνθρωπος, του σκηνοθέτη των επιτυχιών. Αγρισμένοι σας μάγισσα, τα ξέρετε.
που είπε ή αυτός ή κανείς, να είναι καλά. Τελικά κάναμε μια υπέροχη δουλειά, τα σωσμένα, 8 επεισόδια στο Κοσμοτέ History, που διηγείται το πώς σώθηκαν τα αρχαία κείμενα από την αρχαιότητα μέχρι τώρα. Εκείνο δεν ήταν τόσο δική μου δουλειά, είναι πιο σοβαρό ντοκιμαντέρ. Και τώρα κυκλοφόρησε την Πέμπτη το πρώτο επεισόδιο της πιο δικής μου σειράς, μικρών επεισοδίων στο YouTube, ελεύθερα διαθέσιμο, από την Κοσμοτέ και τη Fos Productions, που είναι μια πιο εκδοχή του πώς μπορούμε να διαβάσουμε και να δούμε τα μνημεία μας. Παράλληλα λοιπόν, από το TEDx Athens, με βρήκε μια τέτοια βιβλίο, η οποία μου είπε σκέφτεται να γράψει το βιβλίο, το σκέφτομαι, ναι, οκ. Πήγε πάρα πολύ καλά αυτό, γιατί το πρώτο βιβλίο που είναι και στο πάνω και πάνω, το χωράει όλη η αρχαιότητα στα σανσέρ. Πήγε εξαιρετικά, είναι ευτυχώς bestseller, βραβευμένο, έχει μεταφραστεί αυτή τη στιγμή σε 6 γλώσσες και έρχονται άλλες 8, 14, το σύνολο είναι 8. Έχει μεταφραστεί σε ισπανικά, ολλανδικά, ιταλικά, γερμανικά, πολωνικά, τσέχικα, ολλανδικά τα είπα. Ναι, τι δεν είπα, δεν θυμάμαι τι δεν είπα. Και έρχονται σερβικά, αγγλικά, γαλλικά, πορτογαλικά και βραζιλιανικά, αραβικά, τουρκικά, ρωσικά, κινέζικα και κορεάτικα. Και είναι πάρα πολύ ωραίο ότι βγαίνει, όποιος και αν αυτό βγαίνει μια παραγωγή σχετικά με την ελληνική αρχαιογνωσία, βγαίνει από την Ελλάδα προς τα έξω. Γιατί συνήθως παίρνουμε και μεταφράζουμε εύλογα και δεν είναι κακό, γιατί η αρχαιογνωσία και ο πολιτισμός προφανώς είναι σφαιρικός και δεν είναι ούτε δικαίωμά μας, ούτε μόνο. Πώς το λένε, ποια είναι η λέξη? Αποκλειστικότητα. Επομένως, αυτό έδωσε όθηση για το δεύτερο βιβλίο, το Αρχαιολογία Αγάπη μου, έλα πάρε με από εδώ. Που όπως είπε και ένας κύριος στο Goodreads, δεν θα χωρέσα ποτέ ένα βιβλίο με τέτοιο τίτλο. Τότε να πω ότι η κριτική με τα περισσότερα likes στο δεύτερο βιβλίο είναι ένας λίβελος. Είναι σχρό βιβλίο, χυδαίο, απαράδεκτο, τραγικό. Η οποία, επειδή αγαπάμε το hate, πήρε τα περισσότερα likes από όλα. Η κριτική αυτή δημοσιεύτηκε πριν καν κυκλοφορήσει το βιβλίο. Κάποιος ανώνυμος ήταν το προφίλ, υποπτεύομαι συνάδελφος. Είμαι σίγουρος δηλαδή. Το είχε έτοιμο, δεν κρατήθηκε καν. Και επειδή δεν έβρισκε το βιβλίο το ίδιο, την έβαλε στο προηγούμενο βιβλίο τη σελίδα. Και την ημέρα που κυκλοφόρησε το βιβλίο έκανε copy-paste και το έβαλε και στο κανονικό βιβλίο. Τέλεια. Είναι τόσο της I'm not even mad, I'm impressed σε αυτή τη φάση, γιατί δεν μπορείς να πάρεις σοβαρά ένα τέτοιο λίβελο. Πιο πολύ θα με πονούσε δηλαδή μια κριτική που θα έλεγε τα θετικά και τα αρνητικά, που συμβαίνουν και αυτές και είναι λογικό, γιατί μια υγιής κριτική δεν μπορεί να είναι ποτέ εξωφρενικά διθυραμβική, ούτε καταδικαστική απόλυτα. Τίποτε δεν είναι τέλειο. Άρα προφανώς και θα μπορέσει να βρεις και να πεις θετικά και αρνητικά για οποιοδήποτε πράγμα. Και πρόσφατα κυκλοφόρησε και το παιδικό μου βιβλίο, το Παιδιά χωράει όλη η αρχαιότητα στο σανσέρ. Το οποίο και αυτό πάει πάρα πολύ καλά. Είναι μια απλουστευμένη εκδοχή του πρώτου, απλουστευμένη σε μερικά πράγματα, γιατί δεν μπορούσα να μιλήσω σε παιδιά δημοτικού για ωραίο έρωτα, ας πούμε, για εταίρες και τρέχα-γύρευε. Εντάξει, θα τα μάθουμε κάποια στιγμή. Ναι. Υπάρχουν άνθρωποι ενήλικοι που ακόμη δεν ξέρουν ότι το άγαλμα του Πουλόπουλου στο τραγούδι δεν είναι όντως άγαλμα. Δεν ξέρω αν εγώ σας το σοκάρω τόσο καλά το τραγούδι, αλλά είναι πόδι. Ναι, το άγαλμα στην πλατεία. Τώρα το συνειδητοποιήσεις. Ναι. Το άγαλμα που το θυμήθηκε δεν είναι το Καποδίστρια, ας πούμε, στην πλατεία. Ναι, childhood ruined. Και τι έλεγα. Τρικυμία κρατείο. Για το παιδικό βιβλίο. Μπράβο. Και το εμπλούτησα με άλλο τρόπο. Με ιστορίες που θα είχαν περισσότερη επίδραση πάνω σε ένα παιδικό ψυχισμό. Όπως για το γαϊδουράκι της Ακρόπολης. Το οποίο κατά την κατασκευή του Παρθενώνα, ένα γαϊδουράκι βοηθούσε προφανώς από την εμποζίγια να προχωρήσουν υλικά πάνω στην Ακρόπολη. Το γαϊδουράκι γέρασε και θεώρησε ότι εντάξει, φτάνει. Δεν μπορεί να κουβαλάει το ζωντανό. Δεν ήθελε όμως να βγει στη σύνταξη. Ήταν η χαρά κάθε υπουργού εργασίας το γαϊδουράκι. Άρα δεν θα βγει στη σύνταξη. Και παρότι το αφήσαν να φύγει, αυτό γύρισε και κάθε πρωί ανέβαινε πάνω στο βράχο από μόνο του,
μπροστά από τα νεότερα γαϊδούρια για να τους δείχνει τη δουλειά. Εδώ πέρα, από εδώ, να καθοδηγεί. Τόσο στοχευμένο και φανατικό με τη δουλειά και τόσο πολύ του συγκίνησε τους Αθηναίους το γαϊδουράκι αυτό που του έδωσαν το δικαίωμα να μπορεί να συντήσεται δημοσία δαπάνη στο Βρετανία της πόλης. Κάτι που ήταν ιδιαίτερη τιμή μόνο για τους υψηλούς τιμόμενους της πόλης, για τους αθλητές που είχαν κερδίσει σε πανελλήνιους αθλητικούς αγώνες, Ολυμπία, Νεμαία, Ισθμία, Πύθιας, Τελφούς. Αργότερα μπήκε και τα Άκτια στην Νικόπολη, αυτό είναι μεταγίνει στην ιστορία. Και αν θέλει το γαϊδουράκι να βγει στην αγορά εκεί πέρα στο Μαχαλά και να φάει οτιδήποτε βρει από οποιοδήποτε πάγκο, να μην το πειράξει κανείς, γιατί είναι τιμόμενο πρόσωπο. Anyway, αυτό και έχει πολύ περισσότερη εικονογράφηση. Ο σκοπός λοιπόν δεν ήταν ο σκοπός μου να προσεγγίσω τα παιδιά. Όταν πρώτο ξεκίνησα να το κάνω αυτό πριν από 6 χρόνια, το 80% των ατακών που άκουγα ήταν αυτό που κάνετε πάρα πολύ ωραίο για παιδιά. Και είναι τιμητικό, αλλά ήταν και εκνευριστικό. Και ήταν και ενδεικτικό του πώς αντιμετωπίζουμε την αρχαιογνωσία ως κοινωνία. Ευτυχώς αυτό μέσα στα τελευταία 5 χρόνια έχει αλλάξει. Δεν το ακούω πλέον αυτό. Και είναι πάρα πολύ ωραίο. Γιατί θεωρούσαμε πως η αρχαιογνωσία είναι Playmobil για παιδιά. Μόνο γι' αυτό. Αχ, για τα παιδιά! Για τα παιδιά! Ανά την επικράτεια υπάρχουν αρχαιολογικές υπηρεσίες που έχουν τουλάχιστον ένα μουσείο κάθε μία, όπου έχει μουσιοπαιδαγωγούς οι οποίοι στείλουν εξαιρετικά εκπαιδευτικά προγράμματα. Ιδανικά για παιδιά. Το ξέρετε πάρα πολύ καλά, κύριε Τζούμπερ. Συμβαίνει αυτό εδώ και δεκαετίες. Όλοι έχετε πάει με το σχολείο σε κάποιο μουσείο. Όσο συμπεριφερόμαστε, οι περισσότεροι έχουν πάει με κάποιο σχολείο, έτσι, μια επίσκεψη σχολική. Οι περισσότεροι έχουν πάει μόνο με το σχολείο. Ναι, ακριβώς. Και χωρίς εκπαιδευτικό περισσότερο. Σου υπάρξει να σηκώσει το χέρι. Πώς έχουν παρακολουθήσει ένα. Σωστό, πώς έχετε πάει ως μαθητές με κάποια επίσκεψη σε σχολείο, σε μουσείο. Όχι με τον καθηγητή, τον δάσκαλο, αλλά εκπαιδευτικό πρόγραμμα από το μουσείο. Ψηλά το χεράκι. 2, 3, 4, 5, άντε είναι. Εκπαιδευτικό πρόγραμμα, ναι. Πώς έχετε πάει τυχαία στο μουσείο με τον παπά του δάσκαλο. Πολύ, ναι, περισσότερο. Ναι, εντάξει, αλλά χωρίς εκπαιδευτικό. Η μισή τουλάχιστον. Ναι, καλά. Έχω περάσει και το σχόλιο. Ό,τι σας είπα. Επομένως, πρέπει να εντάξουμε και τον ενήλικο στο παιχνίδι της αρχαιογνωσίας. Και ευτυχώς αυτό θεωρώ πως έχω βάλει και από το δικό μου λιθαράκι να αρχίσει λίγο να σπάει αυτή την οτροπία. Γιατί όσο θεωρούμε πως η αρχαιογνωσία και ο πολιτισμός είναι κάτι που θα έπρεπε να απασχολεί μόνο τα παιδιά, όταν πια μπουν στην ενήλικη φάση της ζωής τους, θα το αφήσουν πίσω όπως αφήσαμε τα Playmobil, τις Barbie, τους δεινόσαυρους, τα παιχνιδάκια γενικότερα ή το οποιοδήποτε το παιδικό. Γιατί θέλουμε όλοι να ενηλικιωθούμε. Αν δεν δώσουμε παράδειγμα ο νεαρός ενήλικος, ο τωρινός γονέας, άλλη πονεμένη ιστορία αυτή με την τωρινή γενιά γονέων, η οποία είναι πιο βασανισμένη, το δέχομαι, γιατί είναι η γενιά γονέων η οποία καλείται να αντιμετωπίσει τη γονεϊκότητα σχεδόν μόνη της αποκλειστικά πλέον. Ενώ μέχρι και τη δική μου εποχή υπήρχε και η συνδρομή και του ευρύτερου σογιού και της τοπικής κοινωνίας, που αυτό όλο και πάει να χαθεί, άρα είναι πάρα πολύ δύσκολο. Και φυσικά είναι και η πιο entitled γενιά γονέων, που θεωρεί πως αυτή ξέρει καλύτερα και κανείς εκπαιδευτικός δεν μπορεί να του πει το παιδί του και το θα γύρευε. Και έχουμε και αυτά. Και σε μια χώρα που, επειδή πλέον δεν είναι και στο Υπουργείο, δεν μπορώ να τα πω. Δεν με πολύ ενδιαφέρει κιόλας φυσικά, ας πούμε. Σε μια χώρα που δεν καλύπτει εκπαιδευτικά τον δάσκαλο και τον καθηγητή για να τολμήσει να διδάξει το κάτι παραπάνω, είναι εύκολο να είναι ο εκπαιδευτικός έρμεο των συλλόγων των γονέων και κηδεμόνων που προφανώς όχι όλοι, αλλά θα βρεθούν 1-2 ιδιότροποι να του κάνουν τη ζωή κόλαση. Αν είχε την κάλυψη του Υπουργείου να πει συγγνώμη, η εγκύκλιος είναι αυτή. Take it up with the Ministry of Sound in London, baby. Δεν θα μπορούσε να. Ας πάει να βρει άκρη με το Υπουργείο. Θα έπρεπε το Υπουργείο να είναι πολύ πιο προσεκτικό σε νέες καινοτόμες δράσεις. Όχι μόνο για την αρχαιογνωσία και για πολλά άλλα θέματα. Αλλά anyway, μην το ξεχυλώσουμε τώρα, μπορεί αργότερα. Επομένως, η δική μου λογική είναι να προσεγγίσουμε ένα ευρύ κοινό που δεν γνωρίζει ακόμα, και ευτυχώς υπάρχει αυτό το κοινό, δεν γνωρίζει ακόμα ότι μπορεί να έχει πρόσβαση στην αρχαιογνωσία, μπορεί να γουστάρει απλά και λαϊκά την αρχαιογνωσία και να περάσει καλά και να την κάνει τίμα της, γιατί μας αφορά όλους στο παρελθόν μας, γιατί όλοι ανήκουμε σε αυτή την κοινωνία και δεν είναι κάτι που ανήκει μόνο σε μένα.
τότε θα μπορέσουμε να το δούμε λίγο πιο σφαιρικά και καλύτερα και να έχει περισσότερη ουσία και να γίνει βίωμά μας και από την παιδική ηλικία, γιατί θα έχουμε δει και τους γονείς μας και κάποιον cool θείο, κάποια cool θεία να γουστάρει πολιτισμό και θα το εντάξουμε καλύτερα στην ίδια μας την ύπαρξη. Για να λύσουμε και συλλογικούς κόμπους, συλλογικά συμπλέγματα και γενικά γιατί νομίζω οι πανευρωσκόμενοι εδώ πέρα όλοι μπορούμε να αντιληφθούμε την αξία του πολιτισμού. Βέβαια, ίσως τα λέμε και λίγο μεταξύ μας τώρα, γιατί για να είστε εδώ πέρα Σάββατο μεσημέρι σημαίνει πως είστε άνθρωποι και αγαπάτε τον πολιτισμό και τις τέχνες και οτιδήποτε. Αλλά είναι καλό τουλάχιστον να δίνουμε στήριξη ένας στον άλλον. Ούτε εγώ περίμενα, παιδιά, ότι το project αυτό στο Instagram θα μου είναι στους 83.000 followers αυτή τη στιγμή. Ότι το podcast μου θα έχει πάνω από τώρα είναι νομίζω 2.200.000 ακροάσεις. Παραμένει ένα από τα πιο δημοφιλή podcast στην Ελλάδα. Αρχαιολογικό είναι. Δεν είναι ούτε ποδοσφαιρικό, ούτε για μόδα, ούτε καθόλου γλυκητά τη Μαρία Σολομού να δίνει ερωτικές συμβουλές. Θα μπορούσα. Δεν έχω γονομία. Γονομούλα όλοι έχουμε. Τα έχει πει ο κλινής του. Σενά. Και είναι πάρα πολύ θετικό αυτό. Το κοινό αυτό υπήρχε, ακόμα και εγώ δηλαδή που το ξεκίνησα όλο αυτό. Ούτε εγώ δεν συνειδητοποιούσα ότι θα είναι τόσο μεγάλο το κοινό. Έλεγα τόσο 10.000 followers. Απίστευτο νούμερο και είναι όντως μεγάλο νούμερο. Αλλά οι 80.000 είναι ακόμη μεγαλύτερο. Τα 2 εκατομμύρια είναι ακόμη μεγαλύτερο. Σε μια χώρα όπως η Ελλάδα, που ακόμη τα podcast τώρα αρχίζουν για να αναδύονται. Και το επίσης το δημογραφικό που με ενδιαφέρει είναι πως στα social media, στο Instagram κυρίως, έχω 75% γυναίκες και 25% άντρες στο προφίλ μου. Γιατί κοιτάω και αυτό για να δω και το κάθε φίλο πώς προσεγγίζει την αρχαιογνωσία στην ενήλικη φάση του. Στο podcast όμως είμαι 50-50. Για την ακρίβεια είμαι 52% άντρες, 48% γυναίκες. Ποιος ο λόγος πιστεύεις ότι υπάρχει αυτή η διαφορά? Θεωρώ ότι το Instagram είναι το μεγαλύτερο dating app αυτή τη στιγμή. Ναι. Άρα δεν λειτουργεί και πάρα πολύ έτσι. Υπάρχουν βέβαια και αυτοί οι οποίοι ενδιαφέρονται να μπουν μέσω κοινωνικών δικτύων και να δουν επικοινωνία της επιστήμης. Το podcast είναι πιο οικουμενικό, δεν ξέρω. Και ίσως επειδή βολεύει, είναι πάρα πολύ μόδα που το ακούνε στο αμάξι την ώρα που πηγαίνουν ή γυρίζουν από τη δουλειά ή στις αστικές επικοινωνίες, στο λεωφορείο, στο μετρό. Ούψ. Κακές λέξεις. Στα εργοτάξια του μετρό. Είπατε μη πω προς Στα εργοτάξια του μετρό. Στα εργοτάξια του μετρό. Επομένως, όλο αυτό πάει πάρα πολύ καλά. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος. Βάζω μια τελεία προς το παρόν. Να δω αν υπάρχει κάποια ερώτηση, κάποια παρατήρηση, κάποιο σχόλιο. Κάντε μου κάποια καλύτερα εδώ. Πείτε μου να μπορείτε να την πείτε λίγο κάποιος λίγο να ανάψουν τα αίματα. Μεσογειακοί είμαστε. Η πρώτη φορά που μίλησε μπροστά σε κόσμο ή online είχε πολύ χάλια ή καλά? Η πρώτη φορά που. Η πολύ πρώτη φορά. Όχι, πήγε χάλια, ήταν στο πανεπιστήμιο. Έπρεπε να παρουσιάσω το dissertation στη σχολή ολόκληρη. Εκεί κατάλαβα ότι από εκεί μου βγήκε η γλωτοφοβία. Είχαμε τότε project, τα παλιά τα χρόνια, παιδί μου. Τότε ήταν το. Όχι, δεν ήταν προηγούμενος αιώνας, ήταν το 2002. Έχουν πέρασει 20 χρόνια. Είχαμε projectors που έβαζε πάνω τη διαφάνεια που είχε εκτυπώσει και έδειχνε σε πάνω και έδειχνε στο projector. Ακόμη υπάρχουν κάπου αυτό νομίζω, μέσα με κάποιο fax. Στα μουσεία. Δεν είναι ψηφιακά όλα πλέον. Πλέον είναι. Ψηφιακή Ελλάδα, παιδιά. Ελλάδα 2.0. Anyway, είχα τον ταφικό κύκλο Β των Μυκηνών. Όσοι είναι αρχαιολόγοι καταλαβαίνουν, οι άλλοι δεν καταλαβαίνουν. Είναι ένα κύκλο, έχει μέσα τάφος. Όσο απλά και ωραία. Και ανέλυα εγώ λοιπόν ταφικό κύκλο Α, ταφικό κύκλο Β των Μυκηνών. Και έπρεπε να δείξω ότι ο τάφος Α είναι αυτό, ο τάφος Β είναι αυτό. Το χέρι μου έτρεμε τόσο πολύ με το στυλό, που εγώ έκανα κύκλο όλο το κύκλο. Ο τάφος Α, ποιος επόμενος είναι αυτός, και να πηγαίνει έτσι το χέρι μου. Από εκεί, από την τραυματική αυτή εμπειρία, θεώρησα ότι δεν μπορώ να. Όταν έπρεπε να κάνω την υποστήριξη της διατριβής μου, για μήνες πριν ήμουνα με κρίση πανικού και κρίση άγχους. Ναι. Αν τυχόν κάποιος από εσάς είναι υποψήφιος διδάκτορας και αγχώνεται για την υποστήριξη, don't. Είναι ένα θέατρο του. Ένα σουρεάλ θεατράκι. Θα το πάρετε το δεν παίζει. Είναι η δουλειά τους να κάνουν εκεί πέρα τους δύσκολους και θα στο δώσω στο τέλος. Λίγο θα σας γλεντήσουνε, it is what it is. Δεν έχει άγχος. Και γι' αυτό είχα αγχωθεί τόσο πολύ όταν πια τόλμησα να κάνω το TED Talk. Και το κόλπο είναι, η λύση, τα μυστικά είναι δύο.
πάρα πολύ πρόβα αυτού που έχεις να πεις, να τα θυμάσαι όσο γίνεται το μεγαλύτερο κομμάτι απ' έξω, να μην χρειάζεται να διαβάζεις από κάτι. Δεν δουλεύει πάρα πολύ καλά αυτό. Θα το έχεις μαζί σου μπροστά σου για να δω. Με bullet points, γιατί είναι όλο το κείμενο, δεν μπορείς εκεί να ψάξεις να το βρεις, να το συγκρατήσεις. Και το άλλο δεν σε πολύ νοιάζει κιόλας. Να τους φαντάζεσαι γυμνούς, δεν είναι. Όχι, δεν έχω τέτοιες. Δεν πήγε καν εκεί πέρα το μυαλό μου. Μπορεί να λειτουργεί και διαφορετικά. You never know. Ήσασταν σαν και μου πατάτες. Ναι. Ξέρεις γιατί αγχωνόμαστε, παίρνουμε πολύ σοβαρά τον εαυτό μας. Είναι ένας υποδόριος, τώρα αλλάζω θέμα. Δεν σας πειράζει, δεν πειράζει. Είναι ένας υποδόριος, και θα σας πειράζει εγώ το μικρόφωνο. Είναι ένας υποδόριος ναρκισσισμός, παιδιά. Έχουμε μεγαλώσει μια ναρκισσιστική κοινωνία και μας έχει αφήσει κατάλοιπα ναρκισσισμού σε όλους μας. Είναι τους άλλους μια αποξενωτική κοινωνία και για να επιβιώσουμε σε μια αποξενωτική κοινωνία γινόμαστε αρκετά εγωιστές και αυτό δημιουργεί έναν υποδόριο ναρκισσισμό. Τώρα παίρνω στο χωράφι άλλων επιστημόνων, δεν πειράζει. Μας ενοχλεί η εικόνα μας και η φωνή μας. Έχετε ακούσει ότι είναι αυτό σας ηχογραφημένο. Κριτζάρετε όλοι. Ναι. Έχω φτάσει σε σημείο που ακούω τη φωνή μου στο μυαλό μου όπως είναι κανονικά. Την έχω ακούσει τόσες πολλές φορές με τα podcast, απευαισθητοποίησε, δεν σε νοιάζει. Και στην αρχή είχα και εγώ θέματα. Πώς βγήκα στο story, πώς βγήκα στο post, πώς είμαι και πώς θα φανώ. Και κάποια στιγμή κατάλαβα πως πρώτον δεν είμαι εγώ το κοινό μου. Δεύτερον, δεν είσαι εκεί για μοντέλο. Και τρίτον, εσύ αυτό που θες δεν πιστοποιείς. Και τι θα γίνει που δεν σ' αρέσεις. Ας μην αρέσει εσένα, ας πούμε. It's okay. Δηλαδή, όταν νίκησε αυτό το υποδόριο, συνειδητοποίησε ότι αυτό είναι ναρκισσιστικό. Ότι εμένα δεν μου άρεσε, ήταν διαφορετικός. Ναι, θα ήθελα να δω Μήλος Χιλάκης. Με τη βαθιά τη φωνή του, τον τόριο και το ωραίο του κορμί και το μυθιστικό του μάτι και το φλέγα του γόμου. Δεν είμαι. Τι να κάνουμε, ας πούμε. Δεν πειράζει. Ο Μήλος Χιλάκης δεν ήταν αρχαιολόγος. Επομένως, όταν το νικήσεις αυτό και δεν σε νοιάζει, γιατί και τους άλλους δεν τους νοιάζει. Δεν θα σκάσω, να σε εξετάσουν τόσο πολύ. Πώς είσαι έτσι, και γιατί είναι έτσι το μάτι, και γιατί είναι έτσι το τέτοιο, και γιατί. Δεν κοιτάνε οι άλλοι αυτά που κοιτάτε επάνω σας, ούτε στη φωνή σας. Επομένως, ναι. Ακόμα έχω λίγο θέματα και εγώ να συνηθίσω την εικόνα μου. Με βλέπω. It's okay. Με ακούω πάρα πολύ άνετα πλέον. Δεν διαφορά, δεν με νοιάζει. Επομένως, είναι αυτά τα δύο θέματα. Πάρα πολύ πρόβα, που φτάνει μετά στο άλλο σημείο που δεν χρειάζεσαι καν πρόβα. Φτάνει μετά από κάποια χρόνια σε εκείνο το επίπεδο. Καλή ώρα. Και να μην σε νοιάζει και πάρα πολύ. Αλλά τώρα γιατί δεν το συμβουλές coaching για public speaking. Ξέφυγα. Έλα μια ερώτηση, έλα κάποιος κάτι. Θέλετε. Όχι. Γιατί ψαρώσατε. Δεν πιστεύω ότι σας καλύπτει το πλήρω, γιατί εσύ θα κάνεις ερώτηση. Έτοιμη. Ναι. Αφού κοιτάνε. Ρίχτες, άντρες. Ωραία, είναι πολύ τσαραλέα δηλαδή. Ναι. Γιατί πιστεύεις ότι απομακρύνονται όλο και περισσότερα τα παιδιά από τον πολιτισμό? Δεν θα μιλήσω για αρχαία, είμαι φιλόλογος και η ίδια ζορίζομαι στο να κάνω αρχαία. Δεν μπορώ να φανταστώ πόσο πολύ ζορίζονται τα καημένα τα παιδιά στο σχολείο. Αλλά είναι πολύ κακό. Πάρα πολύ καλή ερώτηση. Και μου δίνεις και πάσα γενικότερα να μιλήσω πως έχουν καταλήξει πως είναι λάθος όλη η προσέγγιση της αρχαιογνωσίας στο σχολείο. Και εγώ κοιτάξω. Γενικότερα, μη σου πω και όλων των επιστημών. Εμείς πάθουμε φόμο, τα βιβλία είναι γραμμένα με πληροφορία πάρα πολύ εύκολη. Δεν γράφουν μέσα ούτε κάτι ψεκασμένο ούτε κάτι λανθασμένο. Αυτό να το τονίσουμε, γιατί δεν μου αρέσει να είμαστε και αποδομητικοί για ανθρώπους καταρτισμένους στην επιστήμη, οι οποίοι συνέταξαν τα βιβλία αυτά. Είναι άνθρωποι οι οποίοι όμως έχουν συνηθίσει κατ' εμέ να γράφουν περισσότερα βιβλία πανεπιστημιακού επίπεδου. Τα σχολικά βιβλία, παράδειγμα, για μένα με αφορά η Τετάρτη Δημοτικού, ιστορία. Εκεί κάνουμε πρώτη φορά αρχαιογνωσία. Κάνουμε και στην Τρίτη μεγάλο έγκλημα που ξεκινάει η αρχαιογνωσία από τη μυθολογία. Κάθε φορά, σε κάθε ομιλία που κάνω και λέω ότι η μυθολογία δεν είναι ιστορία και πραγματικότητα, είναι το πράγμα για το οποίο έχω το περισσότερο hate διαδικτυακά και διαζώσεις, γιατί πάντα τα παιδιά ένας θα μου πει: ξέρεις κάτι, διαφωνώ. Είναι. Όχι, δεν είναι. Δεν υπήρχαν ηλιστριγόνες και κύκλοπες. Δεν κατέβηκε ο Δίας να πάει. Δεν μάλωσε η Αθηνά με το Ποσειδώνα πάνω στην Ακρόπολη και χτύπησε τα βράχια που να βγαίνουν νερά και ελιές. Ναι. Δεν σηκώθηκε ο Σκάμανδρος να παλέψει, ο ποταμός να παλέψει με την Αχιλλέα.
Έχει διαφορά το να αντιλαμβάνεσαι πως αυτό το συνονθήλευμα ιστοριών που λέγεται μυθολογία είναι μια συλλογή από μύθους οι οποίοι κάποιοι από αυτούς προφανώς και έχουν ένα υπόβαθρο γεγονότων πραγματικότητας που συνέβησαν και έδωσαν τροφή και εξελίχθηκαν. Τώρα αυτοί πώς συνεπλάκησαν με άλλους, πώς ενώθηκαν, πώς σπάσανε, πώς εμπλουτίστηκαν μέσα σε αιώνες μόνο προφορικής παράδοσης για να καταλήξουν να εμφανίζονται πρώτη φορά σε γραπτά κείμενα ήδη μεταλλαγμένοι, δεν μπορείς να το πεις επίσημη ιστορία. Αλλά θεωρώ πως παίζει και αυτό το ρόλο. Πως ακριβώς επειδή η πρώτη επαφή των παιδιών είναι η εύκολη μυθοπλασία της ελληνικής μυθολογίας στην τρίτη δημοτικού και μετά πάνε στην τετάρτη δημοτικού και συνεχίζουν με μια αρχαιογνωσία που τους βομβαρδίζει με πληροφορία, μένουν πως το μόνο εύκολο και ωραίο είναι η μυθολογία. Ωραία. Δεν πιστεύετε πόσοι μου λένε αρχαιολόγος, είσαι πεθαίνω για μυθολογία. Είναι σαν να λέξεις ένα ιστορικό του νέου ελληνικού κράτους τα τελευταία 200 χρόνια. Νεότερο ιστορικός, πεθαίνω για μυθολογία. Αβραάμ, Ισαάκ, εγώ βαράω. Εγώ βαράω, τι είναι δουλειά. Περιμένουμε. Απόρριψη. Συμβαίνουν αυτά στα ζωντανά, παιδιά, συγγνώμη. Αυτά είναι. Δεν είναι αυτή η αντίστοιχη μυθολογία του νέου ελληνικού κράτους με 98% πληθυσμό ορθόδοξο και διαπουτισμένο, συνυφασμένη η πορεία, η θρησκευτική και η λαϊκή και η πολιτιστική σε πολύ μεγάλο βαθμό, αλλά είμαστε πολλά περισσότερα από το απλά να είμαστε οι μύθοι μιας θρησκείας. Έτσι και στην αρχαία Ελλάδα. Παρακαλώ. Ήθελα να προσθέσω κάτι. Ναι. Στο ότι η νέα μυθολογία μπορεί να μην είναι τόσο βαθύ, γιατί είναι πρακτικά μια ιστορία. Ωστόσο, τα παιδιά, όταν θες να τους. Είναι μια εισαγωγή στις αξίες ενός άλλου πολιτισμού. Πολύ ενδιαφέρον. Πάμε λίγο να δούμε κάποιες αξίες από αυτές. Βίας, για παράδειγμα. Μαζική βιασμή. Οίκος των Ατριδών. Δεν έχουμε ανήλικους εδώ πέρα, μιλάω ελεύθερα. Έχουμε, αν βλέπετε, κανένα ανήλικο. Όχι. Ο οίκος των Ατριδών. Θιέστης και Ατρέας. Σκότωσαν τον αδελφό τους. Εξορίστηκαν. Πήγαν προς την Αργολίδα. Εκεί πέρα είχαν τα αδέρφια ποιος θα γίνει βασιλιάς. Ο ένας κλέβει τον άλλον, πάει και με τη γυναίκα του άλλου. Ο Ατρέας για να κυνηγήσει τον Θιέστη, τον καλεί σε δίπλα, το σφάζει τα παιδιά του και το ταΐζει. Ο Θιέστης παίρνει τη χρησιμότητα για να νικήσει τον Ατρέα και τον τιμωρήσει, πρέπει να κάνει παιδί με την κόρη σου. Δηλαδή, έχω ήδη κριτζάρι. Δεν αντέχετε. Δυσκολεύομαι και να τα πω. Άρα τους διδάσκω, την πετσοκόβουμε και προφανώς και έχει κομμάτια πάρα πολύ όμορφα η μυθολογία. Αλλά αν δώσεις μόνο αυτά και εστιάσεις μόνο σε αυτά, πρώτον σοκάρω ότι μαθαίνουν όλα τα υπόλοιπα αργότερα. Δηλαδή, να σας πω κάτι, εγώ δεν πιστεύω ότι πρέπει να λέμε και ότι ο Βασίλης υπάρχει στα παιδιά. Δηλαδή και αρκετοί ψυχολόγοι νομίζω πως συμφωνούν πλέον με αυτό. Συνάδελφοι. Παιδιά, τι να κάνω, είμαι και λίγο εξωστρεφής άνθρωπος. Τι έλεγα. Α, ναι. Αναγκαστικά την πετσοκόβεις. Προφανώς και έχει υπέροχα κομμάτια, γιατί ένα πολύ μεγάλο κομμάτι της δεν είναι από κάποιο ιεροκείμενο. Δεν έχει στην αρχαιότητα βίβλο, Ταλμούδ και Κοράνι. Συγκεκριμένο θέσπατο ιεροκείμενο, δοσμένο το Θεό. Ήταν πολύ μέσα από την κοινωνία και μεταλλάσσονταν η θρησκεία. Και προφανώς ένα πάρα πολύ μεγάλο κομμάτι, αυτή η ελευθερία της πίστης, έδινε δυνατότητα και σε καλλιτέχνες, ποιητές, τραγικούς συγγραφείς θεατρικών έργων επί της ουσίας, να πλάσουν τις δικές τους παραλλαγές. Και πολλοί κόσμοι μπερδεύονται και μου λένε, μα γιατί είπες εκείνο, εγώ ξέρω το άλλο. Τελικά τι συνέβη, τελικά αυτό το άτομο το τελικά. Που στην επιστήμη δεν υπάρχει το τελικά. Και μπερδεύονται γιατί δεν μπορούν να καταλάβουν γιατί δεν υπάρχουν παραλλαγές. Γιατί είναι μυθοπλασία. Σε πολύ μεγάλο βαθμό. Όχι μόνο η μυθολογία είναι αποστάγματα και συμβάντων πραγματικότητας που αλλοιώθηκαν στον χρόνο, και μυθολογία και θρησκεία και πολιτική, πάρα πολλοί μύθοι πλάστηκαν για να εξυπηρετήσουν πολιτικά συμφέροντα. Είτε κρατών, είτε ανθρώπων, ηγεμόνων και τρεχαγύρευων. Δεν πήγε να πιστεύει κανείς ότι όντως ο Αλέξανδρος ο λεγόταν το Δία, ο Μέγας, ο Μεγκάνης. Παρακαλώ. Έχουν λυσάξει. Τελικά, ναι. Η μυθολογία θα ήταν προτιμότερο να εξετάζεται στα πλαίσια του μαθήματος της ιστορίας ή της λογοτεχνίας. Πάρα πολύ καλή ερώτηση αυτό. Της ψυχολογίας. Θα μπορούσε, ναι. Δεν μπορώ να σου το απαντήσω ακροπολιτή. Είναι μια μεγάλη συζήτηση αυτό. Ναι.
θα έπρεπε να μην σχετίζεται με την αρχαιογνωσία και με την ιστορία. Πάντως. Υπάρχουν βιβλία που κυκλοφορούν και μέχρι και πρόσφατα, βγήκε ένα βιβλίο, δεν θα πω τι, δεν θα πω ποιος, ούτε κανένας, δεν τίποτε, το οποίο στο πρώτο κεφάλαιο είχε μαζί μυθολογία και προϊστορία. Και ήταν σχεδόν αποκλειστικά μυθολογία. Δεν είναι προϊστορία η μυθολογία. Η προϊστορία είναι συντηρητικός κλάδος της επιστήμης, πάρα πολύ ανεπτυγμένος, που πλέον έχει κατακτήσει πάρα πολύ γνώση και πληροφόρηση για το πώς ζούσαν οι άνθρωποι κατά την προϊστορική εποχή. Τα ξέρουμε πολύ καλά πλέον. Έχουμε ακόμη πάρα πολλά να ανακαλύψουμε, τα γνωρίζουμε. Το μικηναϊκό κράτος, η μικηναϊκή Ελλάδα δεν είναι η μυθολογική Ελλάδα. Την ξέρουμε πάρα πολύ καλύτερα. Και όλος τυχαίως η γραμμική Β διαβάστε. Και μπορεί να μην έχει ιστορικά στοιχεία, έχει όμως π.χ. ονοματεπώνυμα μέσα. Κανένα όνομα από αυτά που αναφέρονται στα κείμενα της γραμμικής Β δεν είναι νομικό όνομα και κανένα από τα αμερικά ονόματα δεν αναφέρεται στη γραμμική Β. Τόσο απλά. Πού είναι όλοι εκείνοι οι υπόλοιποι. Άρα είναι πολύ περισσότερη η ιστορία μας από τη μυθολογία μας. Εκεί θέλω να καταλήξω. Και θεωρώ πως θα έπρεπε να ξεκινάει η αρχαιογνωσία από την ίδια την επιστήμη με πάρα πολύ απλό και ωραίο τρόπο που γίνεται αυτό το πράγμα. Ας ξεκινάει απλά και θα έπρεπε να είναι πολύ, πολύ πιο. Για να γυρίσω μετά κάνω και κύκλο συζήτηση. Θα έπρεπε να διδάσκεται πολύ λιγότερη ύλη. Δεν μπορεί το βιβλίο της Τετάρτης Δημοτικού να είναι σαν να είναι για να το πάρει πρώτο που μόλις μπήκε στο ιστορικό αρχαιολογικό και να κάνει μια εισαγωγή γρήγορη. Τέτοιο είναι. Έχει τα πάντα μέσα. Ας μην μάθει το παιδί Τετάρτη Δημοτικού την Ανταρκίδιο, η Ειρήνη, ας πούμε. Ναι. Ας μην μάθει όλες τις χρονολογίες του Πελοποννησιακού πολέμου και όλους τους Περσικούς πολέμους. Δεν πειράζει. Ας μάθει το γενικό, θα ξανασυναντήσει την ιστορία στο γυμνάσιο και στο λύκειο. Και θα τη συναντήσει και ως ενήλικας. Γιατί και σαν κοινωνία έχουμε τη λογική πως ό,τι μάθει στο σχολείο. Αυτό σε πολλές χώρες του εξωτερικού δεν είναι έτσι. Δεν είναι, μα εμείς το έχουμε αυτό. Δεν μας τα μάθαμε στο σχολείο. 40 χρόνια μαντράχαλος ο άλλος. Άνοιξε ένα βιβλίο και μόνο σου δεν νεμό. Εντάξει, αυτό έχει να κάνει με την κριτική σκέψη και τη θέληση του καθενός που δεν αναπτύσσεται. Όχι, αλλά γενικά, αν αρχίσουμε να αλλάζουμε ως κοινωνία και να δεχόμαστε πως η ενημέρωση, το μην το πούμε μόρφωση, που μας τρομάζει σαν λέξη, η ενημέρωση, η εξέλιξη, ότι προφανώς και πρέπει να συνεχίζεται διαβίου, τότε ίσως βελτιωθούμε γενικότερα και πάρουμε και άλλη πρέφα ότι κάτι, ναι, μπορώ και τώρα, ρε παιδί μου. Γι' αυτό και έκανα στο πρώτο βιβλίο. Ούτως ώστε, άμα θέλει κάποιος, να το πάρει πολύ από την αρχή, χωρίς να θυμάται τίποτα από το σχολείο. Αυτός ήταν ο σκοπός. Δύσκολα να αλλάζει η νοοτροπία ενός ανθρώπου. Αλλάζουν τα πάντα στη ζωή. Τώρα βγήκαμε από τις πηγές. Ναι, εγώ συμφωνώ. Μακάρι να είμαστε εδώ να το δούμε όταν αλλάξει. Μακάρι να το προκαλέσουμε. Ο καθένας από τη θέση του. Και η εκπαιδευτική έχετε αυτή τη δυνατότητα, τουλάχιστον σε κάποια χρήματα. Ναι, εννοείται. Εγώ προσωπικά το παλεύω πολύ. Αλλά είναι αυτό. Εμπόδια. Σου λέει αυτό. Ορίστε. Η εκπαιδευτική. Η πάσα δεν είναι. Πάσα με εκπαιδευτικό μιλάμε. Και εμείς φυσικά στα μουσεία, όσο μπορούμε, όποιοι θέλουν και όποιοι προσπαθούν. Όποιοι θέλουν, σε κάθε κλάδο. Είναι λογικό να μην έχεις παντού σύγχρονα προφανώς, ούτε στους εκπαιδευτικούς. Υπάρχουν εκπαιδευτικούς που θέλουν να πάει το extra mile, που λένε και στο χωριό μου, που είναι έξω από την Οξφόρδη. Είναι ένας αυτοπλεπαίος. Καμία σχέση. Και επαναλαμβάνω, πρέπει να υπάρχει και μια βούληση από την εκάστοτε πολιτική ηγεσία. Δεν με αφορά ποιος θα είναι επάνω. Αυτό που κάνω συνειδητά προσπαθώ να είναι υπερκομματικό και δεν ασχολούμαι ποτέ με τρέχοντα πολιτικά θέματα της πολιτικής επικαιρότητας. Ακριβώς γιατί θεωρώ πως ο πολιτισμός θα πρέπει να μας αφορά ανεξαρτήτως πολιτικής ιδεολογίας, χωρίς να σημαίνει πως είμαστε απολυτικ. Πάντα μιλάμε στα πλαίσια του αστικού δημοκρατικού πολιτισμού. Εννοείται πως και εγώ θεωρώ πως ρητά και συνειδητά καταδικάζω κάθε περίπτωση έκφρασης φασισμού, ρατσισμού κτλ. Είτε αυτό φράζεται εντός της Βουλής είτε εκτός. Όνο, ήτο. Ή όπως είδα στο post κάποιου του δεξιού, όνο, ήτο. Για τους όνους της Ακρόπολης. Ναι. Δεν μπορείς να τους σώσεις όλους. Έχουμε σε επαφή με όλη την έκφανση των ανθρώπων που μπορεί να είναι κοινωνοί της δουλειάς μου στα κοινωνικά δίκτυα και είναι από ανθρώπους που πραγματικά θέλουν να μάθουν, πραγματικά
έχουν απορία, μέχρι ανθρώπους οι οποίοι μου επιτίθεται γιατί τους χαλάω το ηρωικό ιδεώδες ή το. Ναι, ή με το τσιράκι του. Σόρος έχω ακούσει. Τα παίρνω ότι είναι εντάξει πραγμάτων. Ποια είναι αυτή που μου τα δώσει επιτέλους. Μπας και μετακομίσεις σε κάνα καλύτερο σπίτι, σε ένα καλύτερο ενίκιο. Δεν έχουν, δεν τα παίρνω από κάπου. Αυτό είναι αλήθεια. Χεράκι, ναι. Σχετικά με το θέμα της ιστορίας, της εκπαίδευσης κτλ. Νομίζω ότι μια μεγάλη παράληψη που επικρατεί είναι η μη. Δεν γίνεται στα σχολεία η τοπική ιστορία. Δηλαδή, όταν δεν ξέρω άλλος για τον δικό του τόπο, για τη δικιά του περιοχή, για εκεί που πατάει, για εκεί που ζει, δεν νομίζω ότι θα μπήκε μετά πολύ εύκολα στη διαδικασία να μάθει και κάτι παραπέρα. Ανοίγει μια εξαιρετικά μεγάλη συζήτηση, αλλά και πάρα πολύ ενδιαφέρουσα. Το πώς διδασκόμαστε και προσεγγίζουμε την ιστορία μας και τον πολιτισμό μας, είτε τοπικά είτε εθνικά, είναι και αυτό μια πολιτική απόφαση. Βλέπουμε κατά κόρον ότι σε χώρες οι οποίες θέλαν να ενισχύσουν το συνεκτικό κέντρο της κοινωνίας, επικεντρώνονταν σε πιο πανεθνικές προσεγγίσεις στα μουσεία και σε άλλες χώρες το απλώς σε πιο τοπικό επίπεδο. Τίποτε δεν είναι άσπρο-μαύρο. Αυτό μπορεί να, αν δεν το χειριστούμε προσεκτικά, μπορεί να προσδώσει και έντονο τοπικισμό. Που η Ελλάδα ούτως ή άλλως έχει έντονη ροπή στον τοπικισμό. Όπου με καλούν για παρουσίαση, μου λένε: έχω 1-2 PowerPoint έτοιμα. Δεν μπορώ κάθε φορά, κάθε εβδομάδα καινούργια τέτοια να έχω ένα καινούργιο PowerPoint. Αλλά για εμάς θα κάνετε ειδική μία στο δικό μας τόπο μόνο. Λέω: πάντα αυτό μου ζητάνε, αλλά εγώ μιλάω συνολικά για τον αρχαιολογικό κόσμο και προσπαθώ να περιέχω διάφορους τόπους και χρόνους μέσα για να το δούμε πιο σφαιρικά. Ναι, αλλά εμείς δεν είμαστε ό,τι και ό,τι. Εμείς είμαστε Σπάρτη, μου έλεγε Σπάρτη. Εμείς είμαστε η Μακεδονία, εμείς είμαστε η Κρήτη. Ο τοπικισμός είναι πρόβλημα στην Ελλάδα, κατά μένα. Τον έχουμε έντονο. Και χάνουμε και τη σφαιρικότητα του πολιτισμού και δημιουργεί αυτό το πρόβλημα γενικότερα και στο πώς βλέπουμε και τους άλλους πολιτισμούς. Γιατί έχουμε την ελληνική πως είμαστε το ομφάλος του κόσμου και όλα που μας τα πήρανε και όλα που μας ξεκίνησαν ακόμη και για αστιάκι. Δηλαδή λίγο με κουράζει αυτό, γιατί το έχω ακούσει πολλές φορές. Καταλαβαίνω ότι το λέμε την έννοια ότι όσο θα μπορούσε, ως εισαγωγή. Δηλαδή, προφανώς να μάθεις, ας πούμε, για το Πελοποννησιακό πόλεμο, αλλά ξέρω εγώ, το βλέπεις, ας πούμε, ένας που είναι στη Θεσσαλονίκη ότι ξέρεις, ο Λευκός Πύργος ήταν αυτό, τα κάστρα του Γετή που λέει ήταν αυτό, ή ακόμα και πιο πίσω, ας πούμε, στην αρχαία ιστορία, την τοπική, ας πούμε, νομίζω ότι θα βοηθούσε να μπει ένας νέος άνθρωπος να μπει στη. Τι ακριβώς είναι, πώς είναι να μαθαίνουμε τον τόπο. Αυτή είναι η θετική πλευρά. Αυτή είναι η θετική πλευρά για να δείτε. Ζω σε ιστορία μπροστά του να βλέπει. Και να σου πω τώρα ένα παιδάκι τρίψιμο που μου είπε πριν ότι μπαίνει ας πούμε το Πελοποννησιακό, δεν ξέρει ποιο Πελοπόννησο, θα μάθουμε Πελοποννησιακό. Αυτό είναι άλλη μεγάλη. Πρώτα πρέπει να ξεκινήσει να μαθαίνει. Έτσι πιστεύω. Εδώ υπάρχουν φοιτητές του ιστορικού που δεν έχουν τη γεωγραφία. Δεν μπορεί να είσαι αρχαιολόγος να ξέρει τη γεωγραφία. Δεν γίνεται, είναι απαράδεκτο. Θέλοντας και μην τη μαθαίνεις, γιατί πρέπει να. Ναι. Έχει ουσία αυτό που λες, όντως. Και θα έπρεπε βέβαια να εντάξουμε και όλες τις άλλες φάσεις της ιστορίας μας, όχι μόνο το κλασικό παρελθόν μας. Σε μια χώρα που μέχρι πρόσφατα δεν έλεγε Οθωμανικό παρελθόν, Οθωμανικά μνημεία, αλλά τα έλεγε μεταβυζαντινά, δεν θέλαμε καν να το πούμε, τζιζ, κακό. Αρχίζει σιγά σιγά λίγο αυτό και αλλάζει. Και μόνο καλό μπορεί να μας κάνει. Για να καταλάβουμε και την πολυπλοκότητα στην τελική του πολιτισμού, της ιστορίας, της πολιτιστικής κληρονομιάς. Ένα παράδειγμα που λέω στις παρουσιάσεις που κάνω τις κλασικές είναι, και το έχω πει και στο δεύτερο βιβλίο, είναι και το Λέοντα της Βενετίας, που είναι από το Πειραιά, που έχει τεράστια, πολύπλοκη βιογραφία. Είναι ένα μνημείο ταφικώντας, μεγάλος όρθιος Λέοντας, πώς είναι της Αμφίπολης και της. Άλλη κακή λέξη είπα τώρα. Και της Χερόνιας, αλλά μικρότερος. Έχει και στο Αρχαιολογικό Μουσείο της Θεσσαλονίκης αντίστοιχο λιοντάρι, περίπου 2-2,5 μέτρα είναι σε ύψος. Κάθεσε στο λιοντάρι, στα πίσω πόδια, με τα μπροστά πόδια όρθια. Ήταν ένα ταφικό μνημείο κάποιου αγνώστου, μας χάθηκε η ταυτότητα του κατόχου. Αυτό κάποια στιγμή στην ύστερη αρχαιότητα, στο πρώιμο Βυζάντιο, μεταφέρθηκε στο λιμάνι του Πειραιά. Γι' αυτό ο Πειραιάς ονομάστηκε μετά Πορτολεόνε.
επειδή έχει το λιοντάρι εκεί πέρα. Σκάει ο Μοροζίνη, λοιπόν, ο ναύαρχος με τον Βενετσιάνικο στόλο, Μπέλα Βενέτσια. Πολύ ορκοί τους Τούρκους γιατί είχαν μπιφ οι Βενετσιάνοι με τους Τούρκους, τους Οθωμανούς για την ακρίβεια, για να είμαστε και ακριβολόγοι. Και ενώ βομβαρδίζει λοιπόν και την Ακρόπολη και ανατινάζει τον Παρθενό Σκανδεράνη, βλέπει το λιοντάρι. Το λιοντάρι ήταν το σύμβολο της Βενετίας και μάλιστα το λιοντάρι όπου πήγαινε ο τύπος. Και από τη Δήλο πήγε το λιοντάρι. Το παίρνουν λοιπόν, το φορτώνουν και το βάζουν έτσι από τον ναύσταθμο της Βενετίας. Είναι ακόμα εκεί πέρα στην πλατεία του Αρσενάλε, στην Βενετία. Όσο ήταν στο λιμάνι του Πειραιά κατά τα βυζαντινά χρόνια, βρέθηκαν κάποιοι μισθοφόροι Σκανδιναβοί, Vikings, οι οποίοι χάραξαν μια επιγραφή επάνω, ρούνικη, η οποία έχει δύο πιθανότητες αναγνώσεις τώρα και οι δύο έχουν να κάνουν με το ότι ο τάδε που ήταν από εκεί, που ήρθε εδώ πέρα, το κλασικό. Η γιαγιά μου έλεγε των λολών τα ονόματα από τότε ήταν γραμμένα. That was here φάση ήταν, ένα τάγ ας πούμε, αλλά με πιο καλλιτεχνικό, έτσι πιο ρούνικα. Έλαβονται που οι Βενετσιάνοι το 1700 κάτι δεν ξέρανε από τα ρούνικα, άρα όταν το είδαν εκεί πέρα στημένο στον άστρο της Βενετίας, θεώρησαν πως είναι κάποια μαγική επιγραφή. Έχεις λυσάξει. Έχω ομιλία αυτή τη στιγμή, να σε πάρω στο λίγο. Έπρεπε να του κλείσω στα μούτρα. Χίλια στιγμή αυτό. Θες να ρωτήσεις. Διακόψεις την αφήγηση. Όχι, πες τώρα, γιατί μετά πάει το πιο καλό. Είναι και λίγο άσχετο, απλά επειδή λέγαμε για τα λιοντάρια. Ναι. Επειδή έχω ακούσει την ίδια ιστορία και για το λιοντάρι της Αμφίπολης, ότι αυτός που το έφτιαξε ξέχασε να κάνει τη γλώσσα του και με το που το κατάλαβε πήγε και το τόνισε. Αυτό μας έλεγαν στο σχολείο. Έχω ακούσει την ίδια ιστορία για άλλα λιοντάρια σε άλλες χώρες. Στην Βουδαπέστη, αν δεν κάνω λάθος τα μένα. Και νομίζω ξανά μια χώρα που δεν είμαι και σίγουρος αυτή τη στιγμή. Παίζει κάτι με τα λιοντάρια και τις γλώσσες του. Στη Βουδαπέστη μας έλεγαν ότι δεν έχει γλώσσα και θα έβγαζε γλώσσα το λιοντάρι αν περνούσαν να τα παίρνει από την Κέφυρα. Κάτι τέτοιο. Αυτό είναι, δες πόσο φεμινιστικό είναι, γιατί έλεγε τώρα Παρθένα. Ξεκόλα, Μαρίτσε. Αλλά και σε επέκταση με τα λιοντάρια και τις γλώσσες τους. Έχει παρατηρήσει με παρόμοιους. Κάνω story, είτε story, inception τώρα. Αυτό είναι γιατί είτε σε κάποια γλυπτά το λιοντάρι, η γλώσσα ήταν έμφυτη, είτε ήταν πολύ υλικό, είτε γιατί απλά ο γλύπτης επέλεγε να μην τη βάλει. Γιατί κανένα λιοντάρι δεν είχατε. Πόσο απειλητικό μπορείτε να του πήραμε την γλώσσα από έξω, την καμίλα. Ας πούμε. Δεν ήταν emoji αηδία σε κάποιο post κατά τον Μπέο, ας πούμε. Sorry, δεν κρατήθηκα. Deal with it. Ναι, υπάρχει μια άλλη υπέροχη ιστορία, κατ' εμέ, για λιοντάρι χωρίς γλώσσα, για την Άγλωτο Λένα, στην Ακρόπολη, που πλάστηκε αργότερα για να δικαιολογήσει το ότι ο αρμόδιος και ο Αριστογέννης ήταν γκέι ζευγάρι. Λοιπόν, μη σοκάρεστε. Περίμενε, θα δεις. Η Αθήνα είχε τύρανο, τον Πισίστρατο. Πέθανε. Ο Πισίστρατος, πολύ καπάτσος και πονηρός τύπος, κατάφερε να κρατήσει εξουσία και να είναι και λαοφιλής, ανέλαβαν οι δύο γη του. Ο Ιππίας και ο Ύπαρχος. Ο Ύπαρχος κόζαρε ένα κομμενετό. Μιλάω επιστημονικά πάντα. Τον αρμόδιο. Ο αρμόδιος είχε ήδη κονέ με τον αριστογείτονα και του είπε. Συγγνώμη, δεν μπορώ. No can do. Μπράβο αυτόν τον αρμόδιο που ήταν στενός και δεν έκανε το κέρατο. Ο Ύπαρχος δεν το πήρε καλά. Δεν είχε κάποιο ψυχολόγο να πάει να συζητήσει λίγο να αποδεχτεί την απώλεια, την απόρριψη κτλ. Και θεώρησε πως θα εκδικηθεί τον αρμόδιο με το να εξευτελίσει δημοσίως την οικογένειά του, απαγορεύοντας τη μικρή αδερφή του να πάρει μέρος στην πορεία των Αρηφόρων. Κόλλησα τώρα λίγο. Που έπαιρναν μέρος νεαρές κοπέλες εξαιρετικής παρθενίας, έπαιρναν σεμινές και άμμονες και τρεχαγύρευε. Και η κόρη της οικογένειας δεν μπορούσε γιατί προφανώς ήταν μια εξόριστη πρόληση αυτή, τα παστρικά. Ήταν μεγάλη ξεφτύλα αυτή για την οικογένεια του αρμόδιου να μην μπορεί η μικρή αδερφή να πάρει μέρος στην πομπή της Θεάς Αθηνάς κατά τα μεγάλα Παναθήνα. Και για να ξεπλύνουν την τροπή, ο αρμόδιος και ο αριστογείτονας κανονίζουν την ημέρα των Παναθηναίων, των μεγάλων Παναθηναίων, την μοναδική ημέρα που μπορούσαν οι Αθηναίοι να φέρουν όπλα μέσα στην πόλη, γιατί ήταν και η στρατιωτική παρέλαση, να δολοφονήσουν τον τύρανο, τον Ύπαρχο. Τρέχουν λοιπόν μέσα στην πομπή, τον μαχαιρώνουν να τον σκοτώνουν επί τόπου. Συλλαμβάνονται, ο ένας σκοτώνεται επί τόπου και ο άλλος βασανίζεται. Αργότερα, στα πιο μετέπειτα χρόνια,
Η αυτή ήταν πάρα πολύ cool με όλο αυτό, γιατί υπήρχε γενικότερα ένα bisexuality στην ατμόσφαιρα, love is in the air. Γι' αυτό και στήσαν αγάλματα, να το πω, έγινε η δημοκρατία, το πρώτο που κάνανε ήταν να στήσουν αγάλματα κινητικά στον αρμόδιο και στον γείτονα. Ήταν πολύ πιο διάσημοι και τιμημένοι αυτοί οι δύο ως ζευγάρι που ήταν οι πρωτεργάτες στον δρόμο για τη δημοκρατία, παρά ο ίδιος ο Κλεισθένης, που δεν μας σώζεται καν μια παράστασή του πώς ήταν ο Κλεισθένης, ο οποίος τη θέσπισε τη δημοκρατία. Πιο πολύ τίμησαν αυτούς ως πρωτεργάτες. Λίγα χρόνια μετά, στο καπάκι με το που γίνεται η δημοκρατία, σκάνε οι Πέρσες και αποδεικνύεται ότι η δημοκρατία μπορεί να δουλέψει. Γιατί πριν καν καταλάβουν οι ίδιοι Αθηναίοι πώς λειτουργεί αυτό το πράγμα, κατάφεραν να νικήσουν στο Μαραθώνα τη μεγαλύτερη αυτοκρατορία της εποχής. Εγώ αυτό το λέω και του Τζορόνι Τρίχανο, παιδιά με τον Μαρδό. Γιατί συνεχίζω να πιστεύω ότι η δημοκρατία μπορεί να δουλέψει, εφόσον υπάρχει παιδεία. Και κλέβουν οι Πέρσες τα γράμματα, τα παίρνουν πέρα στην αυτοκρατορία στην Περσέπολη, στα Κβάτανα, δεν θυμάμαι σε ποιο, νομίζω στην Περσέπολη, στην πρωτεύουσα. Έχει 4 πρωτεύουσες Περσική αυτοκρατορία. Γιατί μπορούσε πόση κεφάλαια να έχει με 3 στομάχια, τέτοια φάση. Χάνουν τα γράμματα λοιπόν οι Αθηναίοι και με το που ελευθερώνουν η πόλη του, μέσα στον Ερημαγδό και την καταστροφή τη πόλη, το πρώτο που κάνουν είναι να φτιάξουν νέα γράμματα για τον αρμόδιο και τον αριστό γείτονά του. Είχαν πολύ μεγάλη αγάπη και τιμή και δόξα. Αργότερα, όταν ο Αλέξανδρος έφτασε μέχρι την Περσική αυτοκρατορία και του νίκησε και βρήκε τα γράμματα εκεί πέρα, τα έστειλε πίσω στην Αθήνα με δόξα και τιμή και ξαναβρήκα το. Δηλαδή, και οι μετέπειτα γενιές, 1,5 αιώνα αργότερα, είχαν μνήμη ότι αυτού του δύο πρέπει να του τιμάμε. Αργότερα όμως έπρεπε να πλαστεί μια ιστορία που θα ήταν λίγο πιο ετεροσεξουαλική και βάλανε στο κόλπο ότι υπήρχε μια ετέρα, λέει η Λένα, η οποία ήταν κομμενέτρο του αριστογείτονα. Και τη συνέλαβαν για να δώσει πληροφορίες για τη συνωμοσία, εναντίον των τυράννων. Και αυτή προτίμησε, λέει, εκείνη την ώρα να αναγκώθει και να κόψει τη γλώσσα της και να την πετάξει, παρά να προδώσει τους συνωμότες. Γι' αυτό και στήσανε, λέει, ένα άγαλμα μιας αγλώτου Λένας, μια λιονταρίνα χωρίς γλώσσα, στα προπύλα της Ακρόπολης, προς τιμήν της νέας αυτής. Κατά πάσα πιθανότητα το άγαλμα αυτό τύχαινε να μην έχει γλώσσα όπως και πάρα πολλά άλλα, ή να χάθηκε η ένθετη γλώσσα του. Απλά πλάστηκε ένας μύθος. Και κάπως έτσι, μόνο αυτό το μαραθώνιο σου απάντησε για τα λιονταριά. Καλύφθηκες. Και δεν το περίμενα, δηλαδή μέχρι το τελευταίο σημείο το λιοντάρι που θα έρθει. Ναι. Full circle. Λοιπόν, γυρίζουμε λοιπόν στο λιοντάρι της Βενετίας. Το οποίο έχει μια ουρήνικη επιγραφή. Δηλαδή, εδώ πέρα την έχει. Τατού, στο πλευρό του. Αυτό δεν ξέρετε οι Βενετσιάνοι τι είναι. Και πλάθονται νέοι αστικοί θρύλοι τώρα πάνω σε εκείνο το μνημείο, το οποίο έχουν ξεχάσει τι είναι οι τοπικοί Βενετσιάνοι. Και είναι, ακούστε τώρα μια ιστορία, είναι Νοέμβριο του 1719. Αν έχετε πάει στην Βενετία, ξέρετε πώς έχει υγρασία, έτσι. Νοέμβριο και όλα, έχει καταιγίδες, τρεχαγίδευε. Ένα βράδυ λοιπόν του Νοεμβρίου του 1719, 13 είπα πριν, 19, μέσα σε μια καταιγίδα ξεβράζονται δύο πτώματα στην πλατεία του Αρσενάλε, στο ναύσταθμο της Βενετίας μπροστά από τα λιοντάρια. Είναι διαμελισμένα, είναι τα πτώματα ενός Έλληνα και ενός Μαλτέζου. Ναύτες. Δεν δίνει σημασία οι Βενετσιάνοι. Μετά από λίγες μέρες σε μια δεύτερη καταιγίδα, ξεβράζεται το πτώμα, το διαμελισμένο πτώμα ενός ακόμη τύπου, ο οποίος τυχαίνει να είναι και Βενετσιάνος. Ονόματι Τζάκοπο. Ο Τζάκοπο ήταν ένας φτωχοπίδας εκεί πέρα εργάτης του λιμανιού, ήταν παντρεμένος με την Τζοβάνα, η οποία λένε πως ήταν και εκδιδόμενη κυρία, για να μπορέσει να ζήσει και τον εαυτό της και τον κατάκοπο, τον Τζάκοπο, που δεν έλεγε να δουλεύει. 3 πτώματα όμως στο ίδιο σημείο με τον ίδιο τρόπο, λίγο γύρουν ερωτήματα. Και έτσι η Βενετσιάνικη Δημοκρατία, η Λασερενίσιμα, αποφάσισε να αναθέσει σε έναν κατώτερο αξιωματικό του Βενετσιάνικου Ναυτικού, τον Ενρίκο, να λύσει το ένιγμα. Και γίνεται CSI Venice ξαφνικά ο Ενρίκο, ο οποίος ελεγχά την περιοχή, κόβει βόλτες εκεί πέρα στην πλατεία, και μια ωραία ημέρα πιάνει ένα διάλογο όπου είναι η Τζοβάνα, λέει ο θρύλος, η εκδεδόμενη κυρία, κάτω από το μπαλκόνι, από το παράθυρο ενός Φόσκο, τοπικού εκεί πέρα τοκογλύφου και μυστήριου τύπου, και τον βρίζει ότι αυσύνη που σκότωσε τον άντρα Παλιοφόσκο. Και πιάνει το Φόσκο, να κλείνει το παράθυρο, λέει ο θρύλος, γιατί είναι πολύ περιγραφικός, να της λέει τέτοια λέγεσή και στην επόμενη καταιγίδα θα δεις τι έχεις να πάθεις.
Το ψηλιάζει τον Ενρίκο, πάει στείνει καραούλη, με το που πιάνει καταιγίδα πάει και κρύβεται μέσα στα στενά και παρακολουθεί την πλατεία. Εκείνη την ώρα λοιπόν, ενώ ξεκινάει η καταιγίδα, βλέπει να σχηματίζεται μια φωτεινή καμάρα και από μέσα να βγαίνει ο μάγος, ο Φόσκο. Και πάει και αγγίζει το πλαϊνό του αγάλματος, την ρунική επιγραφή, ψελίζει μερικά μαγικά λόγια μαύρης μαγείας, σατανισμού και τρεχαγύρευε, μια φωτεινή σφαίρα φωτός σχηματίζεται πάνω από το κεφάλι του λιονταριού, πέφτει ένας κερατός και το λιοντάρι του ανέβει. Και βρεχάται. Εκείνη την ώρα είναι που στρίβει από τη γωνία της πλατείας η Τζοβάνα με μια φίλη της που τρέχουν να βρουν καταφύγιο μέσα στην καταιγίδα. Και ορμάει το λιοντάρι και διαμελίζει τη φιλινάδα της Τζοβάνας. Η Τζοβάνα δεν έπαθε κάτι μέχρι στιγμής. Συνεχίζει ο Φόσκο, πάει πιο εκεί, πάλι το ίδιο. Καμάρα, λάμπα, σφαίρα, κεραυνός, γιατί είχε κι άλλο λιοντάρι, είχε 4 λιοντάρια μπροστά ο ναύσταθμος, 2 και 2. Ζωντανεύει το δεύτερο λιοντάρι. Πάει πιο εκεί, κάνει τέτοιο ζωντανεύει το τρίτο λιοντάρι. Και εκείνη την ώρα του κόβει, λέει το Ενρίκο, ο οποίος αφηγείται αυτή την ιστορία στους ηθήνοντες αργότερα μόνος του. Του κόβει να βγάλει το ψήφος και να του δώσει μια για να τον αποκεφαλίσει. Με στένος και με τόλμη τον Φόσκο και με το που πέθανε ο μάγος, πώς είναι στις ταινίες με τους βρικόλακες, αν πεθάνε ο αρχικός βρικόλακας, δεν θα βλέπονται όλοι οι άλλοι. Σπάσαν τα μάγια αφού πέθανε ο μάγος. Με εξαίρεση ένα λιοντάρι, το οποίο πέτρωσε πάνω το σώμα, το κεφάλι του έμεινε ζωντανό και βρυχόταν. Με τον Golden Μάγιο. Σώθηκε λοιπόν η Βενετία. Η Τζοβάνα λένε πως τρελάθηκε και όντως κλείστηκε σε ψυχιατρίο όπου και πέθανε. Και οι μετοχές του Ενρίκο ανέβηκαν κατακόρυφα στην τοπική κοινωνία. Ποιο είναι το ωραίο? Το κεφάλι, το αγράμμα που είχε μείνει. Γιατί ο Ενρίκο, αυτό ξέχασα να το πω. Είδες, ναι. Του δίνει μέχρι του κόβει το κεφάλι. Και έτσι έπαψε να ζει το μαγεμένο άγαλμα. Το κεφάλι αυτό βέβαια είχε χαθεί ήδη και ένας τοπικός καλλιτέχνης έβαλε δεύτερο κεφάλι άλλη θερμοτροπίας και το κόλλησαν πάνω στο άγαλμα. Και αυτό έχει ενδιαφέρον πως η λαϊκή σοφία και ο λαϊκός τρίλος βρήκε τρόπο να εξηγήσει με ένα δικό του εφάνταστο τρόπο την αλλαγή του κεφαλιού στο άγαλμα που δεν ήταν αρχαίο, ήταν για εκείνο σύγχρονο. Και είναι εντυπωσιακό πως ένα μνημείο σαν αυτό παίρνει και άλλες βιογραφίες και συνεχίζει και ζει και το κάνει κτήμα του η κάθε κοινωνία όπου κι αν βρίσκεται. Και εκεί λίγο έρχεται το ερώτημα του, σε ποιον ανήκει τελικά όλο αυτό? Στην μυθολογία. Ναι. Στον γενικότερο παγκόσμιο πολιτισμό. Άρα είναι πολύ περίπλοκο το πού ανήκει, σε ποιον ανήκει, who owns the past, που είπε και ο Χόντερ, ποιος το είπε, δεν θυμάμαι. Αυτή λοιπόν είναι η υπέροχη ιστορία του λιονταριού της Βενετίας, που την λατρεύω. Καμία απορία? Πόση ώρα έχει πάει, πόση ώρα μιλάω? Εγώ δεν έχω πρόβλημα, κάνουμε κι άλλο. Σου είπα, με το ζώο δεν το πάρεις. Να μην με το όδο. Απορίες, ερωτήσεις, παρατηρήσεις. Όλο αυτό τι σύνδεση έχει με το θέμα μας? Όχι και πολύ, Πώς δεν έχει? Ότι τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης θέλουν και καλή γνώση και πολλές πρόβες, αλλά και πολύ ταλέντο. Και θέλουν και. Τους νέους να τα ακούτε αυτό. Και έτσι, ωραία, το πάω και με το σοβαρό λίγο περισσότερο τώρα. Η επικοινωνία της επιστήμης και του πολιτισμού στα κοινωνικά δίκτυα δεν θέλει να γίνεται με όρους συνεδρίου, με όρους μουσείου, με όρους επιστημονικής τεκμηρίωσης. Και είμαι πολύ κάθετος σε αυτό. Γι' αυτό και δεν βάζω ποτέ παραπομπές στα κοινωνικά δίκτυα. Συνειδητά και σκόπιμα. Και προς τιμή σου όμως, όλες οι πληροφορίες που μεταφέρεις είναι σωστές. Γιατί το ότι δεν είναι επίπεδο επιστημονικού συνεδρίου δεν σημαίνει ότι πρέπει να είναι ονειροφαντασιές. Είναι, ας πούμε, επιστημονικό καφενείο, μπορούμε να πούμε, και όχι ένα απλό καφενείο. Δεν είναι όλα από τη φαντασία βγαλμένα αυτά τα πράγματα. Έχουμε δυστυχώς πολλούς σοβαροφανείς αρχαιολόγους οι οποίοι έχουν πει μεγάλα παραμύθια για την ιστορία των αρχαιολογικών χώρων που μελετούν, δημοσιεύουν, ανασκάπτουν κτλ. Χωρίς να τιμωρηθούν ή χωρίς να δεχτούν τον πόλεμο που έχεις δεχτεί εσύ. Έτσι, ενώ οι πληροφορίες που μεταφέρεις, έχω δει και στη βιβλιοθήκη του μουσείου μας τα βιβλία που στιβάζεις εκεί πέρα για να προκύψει όλο αυτό το απόσταγμα που μας μεταφέρεις.
Ο σκοπός είναι να καταλάβουμε πως η γλώσσα που θα χρησιμοποιήσουμε πρέπει να ακούσει το κοινό που θέλουμε. Χωρίς να είναι όμως ψέματα. Χωρίς να είναι ψέματα. Προφανώς. Ναι. Και έχει τύχει να βάλω τη φωτογραφία ενός αρχαιολόγου του 19ου αιώνα που βρέθηκε στηνάδοση από Αθήνα, η οποία μου έστειλε φυσικά προσωπικό μήνυμα για να μου πει ότι ξέρει κάτι αυτή, για άλλη δεοντολογία αυτή. Άλλο να πας κάτω από το σύμβολο δημοσίευση. Αυτό που λες είναι λάθος, και άλλο να πεις υποστηρικτικά, συναδελφικά, να πας να του πεις ξέρει κάτι, εκείνο είναι λάθος, διόρθωσέ το. Και έκανα επεξηγηματική ανακοίνωση ότι η φωτογραφία αυτή, η παλιά, η λιθογραφία του τάδε αρχαιολόγου του 19ου αιώνα δεν απεικονίζει αυτόν τελικά, γιατί είναι λάθος η Βρυτάνικα που το είχε σαν λίμα. Κανείς δεν είναι ανάπτυστο. Θα τύχει να δοθεί και μία αστοχία, η οποία απλά διορθώνεται αργότερα. Δεν είναι αυτό πρόβλημα. Αλλά ναι, θα πρέπει να βρει η κάθε επιστήμη, κάθε κλάδος και κάθε προσέγγιση του πολιτισμού, γιατί έχει πολλές εκφάσεις ο πολιτισμός, τον τρόπο που θα το μεταφράσει με τον τρόπο που θα το ακούσει το ευρύ κοινό. Δεν μπορώ να έρχομαι ελκυστή και να λέω σκάσε και μάθε πώς μιλάω για να καταλάβει τι έχω να πω. Πρέπει εγώ να έρθω. Και τουλάχιστον στα κοινωνικά δίκτυα γίνεται. Άλλο τα κοινωνικά δίκτυα, άλλο η επιστήμη στα συνέδρια, στις θέσεις μελετητών, στα μουσεία. Αυτό είναι η επικοινωνία της επιστήμης. Δεν βάζω παραπομπές επίτηδες γιατί δεν θέλω να δώσω καν την αίσθηση ότι μπορεί να μεταφερθεί η επιστημονική βάσανος στο comment section ενός κοινωνικού δικτύου, είτε είναι Instagram είτε είναι YouTube. Δεν μπορεί να γίνει εκεί πέρα επιστημονικός διάλογος. Δεν είναι δουλειά του εκεί πέρα. Όχι, το αρνούμε. Και γιατί το λες αυτό, και απόδειξε ότι όχι, δεν μπορώ να το αποδείξω σε ένα comment στο Instagram. Υπάρχει μια ολόκληρη βιβλιογραφία από πίσω. Αν βάλω παραπομπή, θα πρέπει να το κάνω σωστά. Άμα δεν κάνεις κάτι, κάνω το σωστά. Και δίνεις την ψευδαίσθηση ότι είναι κάτι πάρα πολύ εύκολο. Διαβάζω κάτι μόνο κάπου, σε ένα περιοδικό, βάζω την παραπομπή. Δεν είναι έτσι. Η παραπομπή πρέπει να είναι τεκμηριωμένη, πρέπει να είναι κάτι έγκριτο, πρέπει να έχει και 10 παραπομπές από πίσω που θα στηρίξουν την πρώτη παραπομπή. Είναι χάος η βιβλιογραφία. Όσοι έχετε ασχοληθεί με οποιοδήποτε τρόπο σε επιστημονικό επίπεδο του πώς συντάσσεις ένα κείμενο για ένα peer review journal, μπορείτε να καταλάβετε τι μανούρα είναι η βιβλιογραφική τεκμηρίωση αυτό που γράφεις. Και πρέπει να είναι πλήρης. Δεν χωράει λοιπόν η επιστήμη, η επιστημονική βάση στα κοινωνικά δίκτυα, η επικοινωνία της χωράει. Και είμαι πολύ, πολύ αυστηρός με αυτό. Ερώτηση, ναι, παρακαλώ. Ήθελα να ρωτήσω, επειδή πάω τώρα λίγο πίσω, είναι και στο θέμα της ιστορίας και της αρχαιογνωσίας, είναι περισσότερο ασχολούνται τα ιδιωτικά μέσα και δηλαδή είχες πει για Κοσμοτέ TV, εγώ πρόσφατα είχα στην Nova έχει κάποια ιδιωτικά κανάλια για ιστορίες κτλ. Θέλω να πω, σε δημόσια μέσα δεν βλέπω τόσο πολύ ενασχόληση και κυρίως η ΕΡΤ, ως το μόνο δημόσιο μέσο στην Ελλάδα, έχει κάτι μέσα στις δεκαετίες που υπάρχει, έχει κάνει πολλά για αρχαιογνωσία, κάθε φορά στο ύφος της εποχής. Μια σειρά ντοκιμαντέρ αρχαιολογικών, αρχαιολογικοί διάλογοι, πώς το στην ΕΡΤ, το 80's, είναι snooze-fest. Το βάζω για να κοιμηθώ. Γιατί είναι αργά πλάνα, αιγαίο, σκάει ένα ειδόλιο και κλαδική τέχνη. Με μια νοχηλική αφήνιση και ένα φλάουτο, ναι, ας πούμε. Ναι. Ήταν η αισθητική της εποχής, προσέγγιση της εποχής, πάρα πολύ τεκμηριωμένα για την εποχή τους. Έχουν πλέον παλιώσει, έχουν περάσει 30 χρόνια, 40 ας πούμε, ναι. Δεν δουλεύουν πλέον. Έχει κυκλοφορήσει κάτι τελευταία. Αυτό πώς βγαίνει, πώς το λένε, μια μικρή σειρά. Δεν πρόλαβα καν να το δω, το έχω υπόψη μου όμως και έχω ακούσει καλά λόγια γι' αυτό. Ναι. Προχωρημένο για παιδιά, αλλά πολύ καλό. Η ιδιωτική πρωτοβουλία υπάρχει, δεν είναι πάντα ασφαλής, παιδιά. Το Netflix, για παράδειγμα, παγκοσμίως, έχει πάρα πολλά ψεύδια επιστημονικά ντοκιμαντέρ. Όχι μόνο αυτό το Ancient Apocalypse που κυκλοφορεί τώρα του ψεκασμένου του τρελού. Ευτυχώς τουλάχιστον στον πρόλογο της σειράς βγαίνει και λέει πως εγώ δεν πιστεύω ότι λένε όλοι οι άλλοι, όχι όλοι οι άλλοι, όλοι οι αρχαιολόγοι, οι αρχαιολόγοι όλοι λένε άλλα, εγώ θα σας πω τα δικά μου. Τουλάχιστον το ομολογείς. Και μου ζητάνε αρκετά, κάνε τέτοιο post και reel και TikToks για αποδόμηση και καγεράνε. Δεν είναι η δουλειά της επίσημης επιστήμης να κυνηγάει το ψεκασμένο για να το διορθώσει. Είναι έως και υποτιμητικό. Η δουλειά μας είναι να βγούμε και να πούμε αυτή την επιστημονική πραγματικότητα όπως την κατέχουμε μέχρι τώρα,
όπου την κατέχουμε και όπου δεν την κατέχουμε, να πούμε ότι απλά δεν ξέρουμε ακόμα. Είναι πάρα πολύ legit αυτό. Και επαφίεται ο καθένας στη δική του κρίση για το ποιον θα πιστέψει και ποιον θα ακούσει. Δεν μπορεί να πάρει κανένα με το ζόρι, με το πίσω, ότι το μουσείο λέει την αλήθεια και όχι ο Έρικ Φοντένι. Δεν υπάρχει άρα πυραμίδα εκεί που λέει κάτι. Όχι, ούτε διαστημόπλαια κατά τον Όλυμπο, ούτε διαστημόπλαια κατά την Ακρόπολη. Δεν ξέρω γιατί έχουν διαστημόπλαια γιατί θέλουν να χώνουν σε τρούπες, ας πούμε, γιατί δεν τα θεωρείται το Παγκράτη, ας πούμε, έτσι, απλά να υπάρχει. Διαστημόπλαιο είσαι. Έχεις έρθει από το Άλφα του Κεντάβρου μια νυχτιά με το παλινόριο πυρακά του και δεν μπορεί να κάψει πήγη βενζίνη παραπάνω, το έχεις θεωρείται με το χώσιμο από την Ακρόπολη. Να ρωτήσω κάτι πιο πρακτικό. Πόσο χρόνο αφιερώνεις για να ολοκληρώσεις όλα αυτά που φτιάχνεις? Τι εννοείς, συνέχεια, δεν σταματάει. Θέλω να πω, είναι 8 ώρες τη μέρα, είναι 12 ώρες τη μέρα, είναι. Δεν το υπολογίζω. Εγώ μπορεί σήμερα το βράδυ θα κάτσω να δουλέψω. Ως τις 3-4 ώρες το βράδυ. Μπορεί ως όλη τη Δευτέρα να το ξύνω. Δεν το βάζω σε. Έρχομαι, δεν το βάζω σε χρόνο. Έτσι θέλει πάρα πολύ χρόνο. Κάθε post, κάθε τέτοιο, κάθε δημοσίευση. Μπορεί να μην παίρνει πάρα πολύ χρόνο να το κάνω, αλλά επειδή είναι η πληθώρα, πρέπει να ετοιμάσω και podcast. Πρέπει να έχω και τα βιβλία που δουλεύω. Σωστά. Πρέπει να τροφοδοτώ τα κοινωνικά δίκτυα με υλικό. Γιατί πρέπει να λειτουργώ και με όρους social media. Πρέπει να έκατσα και έμαθα και το marketing, το digital marketing και πώς δουλεύει. Γιατί δεν μπορώ να κάθομαι να κοπανάω τον κόλλο μου κάτω και μάθετε με από μόνοι σας. Πρέπει να καταφέρω να μάθω the name of the game και τους όρους του παιχνιδιού και να μπορέσω να το παίξω όσο το δυνατόν καλύτερα. Κάνεις και την προφανώς την προετοιμασία. Έχεις κάπου. Είναι όλα, ό,τι βλέπεις, με εξαίρεση το podcast, το οποίο το στέλνω σε ηχολήπτη για editing και στην παραγωγό για να στέλνω ποια ηχητικά είναι να μπουν και τα βάζουν. Με εξαίρεση αυτό, οτιδήποτε άλλο βλέπετε στα κινητά είναι όλο από μένα και το κινητό μου, ούτε καν τον υπολογιστή. Εγώ και το κινητό μου είμαστε όλα. Instagram, YouTube, Facebook, TikTok, ό,τι παράγω είναι όλο μόνο δικό. Και δεν θέλω να βάλω κι άλλο. Θεωρώ ότι έπαιξε ρόλο και το διαπροσωπικό. Το ότι βγήκε προφέρα ένας άνθρωπος συγκεκριμένος και δημιουργεί άλλη ταύτιση με το κοινό. Να με συμπαθάς, δεν με συμπαθάς, ιδιαίτερα δεν τα έκανα. Είπαμε, δεν είμαστε πάντα τηλεοπτές. Αλλά είναι πιο εύκολο να ταυτιστεί κάποιος και να παρακολουθήσει κάποιον που του μιλάει ως άνθρωπος παρά μια ανώνυμη, απρόσωπη εταιρεία, ομάδα, κάτι, ένα όνομα, ένα brand. Προφανώς και χτίζω ένα brand ως ένα storyteller, αλλά είναι και πιο εύκολο και λειτουργικό να υπάρξει ταύτιση με το κοινό, γιατί το κοινό πλέον θέλει και τη διαπροσωπικότητα και δεν μπορεί την ψυχρή αντιμετώπιση. Παρακαλώ. Θα ρωτήσω λίγο πιο προσωπική ερώτηση και λίγο πολιτικά άκουσες. Αν υπάρχει κάποια γραμμή μεταξύ αρχαιοστό εταιρείου και Θοδωρή και κατά πόσο αυτά σίγουρα συγχαίονται. Σε μεγάλο βαθμό. Αλλά πώς επηρεάζει αυτό μέσα από τον χρόνο σου, λες ότι σήμερα θα βγάσουμε τις 3, αύριο θα κάτσω, ενώ αν σε κουράζει κάποιο κομμάτι ή όχι. Ότι κουράζει, διότι κουράζει. Τον Ιούνιο μετά τα γυρίσματα της Κοσμοτέ που κάναμε την Ακρόπολη, έπαθα burnout. Ταύτισα πλέον. Αλλά εμένα μου αρέσει τόσο δημιουργικό αυτό που κάνω, που δεν μπορώ να κάτσω πάρα πολύ. Καμιά φορά πιέζω τον εαυτό μου και λέω για 4 μέρες τώρα δεν θα κάνεις τίποτα. Έχεις υλικό μέχρι τον Νοέμβριο, προετοιμάζω το υλικό. Ναι, δεν θέλω να είμαι τελευταία στιγμή με την ψυχή στο στόμα. Το πιστόλι στον κόσμο. Και το κόλλησα τώρα, τι λέγαμε. Ναι, αλλά δεν μπορώ να κάνω πολύ. Μετά τη δεύτερη μέρα είμαι και κάνε σκέψου κάτι, οτιδήποτε. Το πρωί που θα βάλω το πρωί τον καφέ μας να ανοίξει λίγο το μάτι και είμαστε και στη Θεσσαλονίκη. Η υγρασία δεν ανοίγει και αυτό. Το κατάλαβα όταν πήγα να ζήσω Αθήνα, πόσο πιο καλό είναι το κλίμα και κάτω να υπάρχει. Θα ανοίξω ένα βιβλίο, θα χαζέψω να πάρω μια ιδέα για οτιδήποτε μπορεί να είναι. Επομένως δεν σταματάω. Όταν τα έχω λίγο. Κοίτα, εγώ είμαι τυχερός στην υπόθεση, παιδιά. Βρήκα το ikigai μου, έκανα το χόμπι μου επάγγελμα, είμαι πανευτυχής σε αυτό το κομμάτι. Νιώθω πάρα πολύ τυχερός που το έχω πετύχει αυτό και μπορώ να
Το γουστάρω, περνάω καλά δηλαδή, μου αρέσει. Γι' αυτό και δεν αφήνω το μικρόφωνο. Παρακαλώ. Όσο προετοίμαστο, αλλά ποιος πιστεύεις είναι ο πιο εύκολος τρόπος για τα Ινστιτούτα για τα οποία μιλήσαμε ή τα μουσεία της Ελλάδας ώστε να ενταχθούν με κάποιον τρόπο σε αυτό το digital κόσμο και να προσεγγίσουν και περισσότερο κόσμο με αυτό? Πιο εύκολος τρόπος, το μικρότερο βήμα που μπορούν να κάνουν. Να μην φοβούνται τόσο πολύ να ποστάρουν κάτι στα κοινωνικά δίκτυα. Αλλά social media. Ναι, μα τα μουσεία του εξωτερικού μας έχουν αποδείξει πως είναι ογκόλευτοι στα κοινωνικά δίκτυα και βοηθάει αυτό και στην επιστημισμότητα και στη διάχυση της μουσιακής πληροφορίας στο ευρύ κοινό. Εδώ πέρα έχουμε ακόμα ακυλώσεις. Έχει μία διετία που μπήκαν και τα δημόσια μουσεία στα κοινωνικά δίκτυα λίγο άφοβα και άρχισαν να ζητάνε και τη συνδρομή των social media content creators που πριν από 5 χρόνια δεν ξέραμε καν τι είναι αυτός ως ειδικότητα. Θέλει αυτό, θέλει λίγο λιγότερη ενοχικότητα και θέλει να θέλεις να μάθεις και τις νέες τεχνολογίες. Δεν μπορεί να λες, μα εγώ δεν τα ξέρω αυτά, δεν με νοιάζει. Δεν έχει να σε νοιάζει. Το μουσείο είναι επικοινωνία της επιστήμης. Ανήκει στην ευρύτερη κοινωνία. Άμα θεωρείς πως είσαι απλά εκεί πέρα ως τοποτηρητής, ταγός και φύλακας της αρχαιότητας, γιατί εσύ είσαι ο ελαίο Θεού διορισμένος να την προστατεύει και μόνο, που είσαι αυτό, αλλά πρέπει να τη διαχέεις κιόλας. Είναι υποχρέωσή σου, είναι κομμάτι της όλης φιλοσοφίας του μουσείου. Αλλιώς γιατί κάνετε απλά αποθήκες. Έχετε μόνο για την επιστημονική κοινότητα. Αυτό που λες, βλέπουμε ότι πολλά μουσεία του εξωτερικού τα ίδια δίνουν στη διάθεση στο διαδίκτυο φωτογραφίες υψηλής ποιότητας των θεμάτων. Ενώ αντίστοιχα στην Ελλάδα σου λένε μη φωτογραφίσεις, ανέβασες φωτογραφία από το έκθεμα στο Facebook. Δηλαδή υπάρχει μια ένας φόβος και τρόμος, ας πούμε, μην βγάλεις φωτογραφία από αυτό το έκθεμα και το ανεβάσεις στο. Όχι, δεν ισχύει παντού βέβαια, αλλά θέλω να σου σε ένα μεγάλο βαθμό ισχύει αυτό. Εγώ που έχω κάνει μουσική μου φάνηκε το έχω βιώσει σε μεγάλο βαθμό. Είναι πολύ. Και ενώ αντίστοιχα στο εξωτερικό βλέπεις ότι υπάρχουν διαθέσιμες υλικό και συλλογικές ολόκληρες από μουσεία να την κατεβάσεις, να τις χρησιμοποιήσεις είτε για και εσύ μόνος σου να κατεβάσεις στο Facebook. Εγώ θυμάμαι στην Δανία είχα πετύχει ένα μουσείο που μπροστά από το κάθε έκθεμα, κάτω στο πάτωμα, είχε ας πούμε ταγκάρισέ μας, βγάλε φωτογραφία από το έκθεμα και ταγκάρισε το μουσείο, ας πούμε. Δηλαδή. Νάγκη! Μπράβο, ναι. Δηλαδή, οπότε σε προκαλούσαν οι ίδιοι, δηλαδή μη φοβάσαι, βγάλε και κάναμε σκετάκια, ας πούμε. Ναι. Ενώ αντίστοιχα εδώ στην Ελλάδα δεν το έχουμε πολύ. Κοίτα, είναι πολύ πλέον. Πρώτο, δεν είναι καθόλου αθέμητο να θέλει το Υπουργείο Πολιτισμού να έχει το copyright του υλικού και για εμπορικούς σκοπούς. Γιατί πρέπει αυτό να σου φέρει και έσοδα για βιοπορισμό και των μουσείων και της αρχαιολογικής υπηρεσίας. Δεν είναι παράλογο αυτό. Και στο εξωτερικό πληρώνεις τα μαλλιοκέφαλά σου για τα σωσμένα για το γύρισμα που κάναμε. Δώσαμε 5.000 στο Βατικανό για μία ώρα γύρισμα. Ό,τι προλάβει σου λέει. Στη Βενετία, στην Μαρκιανή Βιβλιοθήκη, δεν μπορούσαμε καν να πούμε γιατί ζητούσαν 15.000 για μία ώρα γύρισμα. 15.000! Και γκρινιάζουν εδώ πέρα για τα τέλη χρήσης οι εταιρείες παραγωγής στους αεροσυλλογικούς χώρους και στα μουσεία της Ελλάδος. Ναι, έχει κάποιο κόστος. It's okay, πρέπει να έχει το copyright ως ελληνικό κράτος. Αυτό δεν είναι παράλογο. Υπάρχει ένας κάποιος βασικός έλεγχος στο τι δημοσιεύεται, πού δημοσιεύεται, αυτά τα οποία είναι αδημοσίευτα, ας μην εμφανιστούν ακόμα στα χέρια του ευρείας κοινού. Ναι, από την άλλη αυτό έχει διωγγωθεί και φοβόμαστε και τη σκιά μας. Λες και τα 10 πίξελ στο Instagram που ούτως ή άλλως δεν βάζει την ανάλυση, θα πάρει ο άλλος το αγκείο από το Instagram και την άλλη μέρα θα το κάνει δημοσίευση στο American Journal of Archaeology. Δεν πάει έτσι. Δεν μπορεί να το κάνει κάτι. Και να το. Για θέμα δημοσίευση και τέτοιο. Μετά είναι πάντα δικά μας τα επιστημονικά το εγώ να το δημοσιεύσω και να μην έχει φανεί πρώτη φωτογραφία, να δεν κάνω εγώ την δημοσίευση. Έχει μια βάση. Από την άλλη, δεν χρειάζεται να φοβόμαστε και τη σκιά μας στο ότι. Και αν ποστάρει κάποια φωτογραφία στο ίντερνετ ότι πήγα στο μουσείο και είδα αυτό το αγκείο, δεν θα θεωρείται επιστημονική δημοσίευση. Δεν θα πάρει κάτι από το δημοσίευση που θα κάνει συνάδελφο στο Experian.
Αυτό. Ναι, δεν το λήξουμε. Ναι, θα μπορούσα να βάλουμε ένα τέλος έτσι σιγά σιγά. Βάζω ένα τέλος. Δεν θα το ήθελα καθόλου, δεν θα αυτό το ρόλο. Δεν μ' αρέσει. Όχι, δεν πρέπει να γίνει κάποια στιγμή. Τα παιδιά πεινάνε. Δεν είναι αυτό. Το θα πάμε την επόμενη φορά να σε βάλουμε στο τέλος να δράσουμε στο τέλος. Πολύ ωραία. Θα είναι χαρά μου να ξανασυναντηθούμε. Δεν ξέρω, υπάρχει κάποια τελική ερώτηση, κάποιο τελικό σχόλιο, κάτι που θέλετε να. Δύο δικές σου καλές πρακτικές. Δύο δικές σου πάνω σε τι? Πάνω στην αρχαιολογία, στο πώς τη μεταδίδεις, πέρα από τα προστάριγματα που κάνεις. Θα επαναλάβω το κλασικό ότι προσπαθώ να αποστάσω και να μεταφράσω και να πω μόνο την πληροφορία που θέλω να πω κάθε φορά, που θα είναι ιδρικά δόρυκη, γιατί η επικοινωνία της επιστήμης, ανάλογα με το κάθε κοινωνικό δίκτυο, πρέπει να είναι αντίστοιχη. Δεν μπορεί να την κάνεις την πληροφορία, παθαίνουμε λίγο φόβο και θες να πεις κι άλλα κι άλλα κι άλλα. Το ξέρω ότι ξέρεις πάρα πολλά, συνάδελφε. Μην τα πεις όλα σε εκείνο το post. Κάνε και ένα άλλο post. Πες όσο πιο λίγα γίνεται. Φάρος είσαι. Δεν είσαι το λιμάνι. Το λιμάνι είναι η ίδια επιστήμη. Είναι τα μουσεία, είναι οι πιο εντελεχείς εκδόσεις, είναι οτιδήποτε. Είναι η επισκέψη στον αρχαιολογικό χώρο ή τα ίδια τα μνημεία. Η επικοινωνία της επιστήμης είναι ο φάρος που σε καλεί εκεί πέρα. Το καροτάκι. Άρα φρόντισε να είσαι τόσο όσο. Δεν χρειάζεται να. Όσες φορές το δοκίμασα, είναι trial and error αυτό. Όσες φορές το δοκίμασα να δοκιμάσω να κάνω ένα λίγο μάθημα παραπάνω, απέτυχε. Το νιώθει όλος αυθόρμητα και αντιδράει στη λογική του μαθήματος. Κανείς δεν θέλει να του κάνεις μάθημα. Άκου τώρα να σου πω κάτι. Άσε με κουκλίτσα μου, θα μου πει ο άλλος. Θα μου πεις εσύ. Αντιδράει όμως. Αν βγεις στον άλλον να του πεις όμως ότι κοιτάξτε κάτι ωραίο που έμαθα. Κοίτα την πληροφορία, κοίτα τι ωραία, κοίτα τα λίγο. Το δέχεται πολύ καλύτερα. Αυτό είναι το βασικότερο. Και φυσικά να ξέρεις τι κολλάει πού. Δηλαδή στο podcast θα βάλω ιστορίες οι οποίες μπορεί να μην έχουν την ίδια φωτογραφική τεκμηρίωση, παρά ότι έχω δοκιμάσει να κάνω το podcast. Που περιγράφω χωρίς να έχω εικόνες, αλλά δεν πειράζει. Ενώ στο Instagram θα βάλω υλικό το οποίο είναι πιο εικονογραφημένο. Υπάρχει το μνημείο, μπορούμε να το δούμε. Άρα θα το. Και φυσικά δεν θα φοβηθώ να παίξω και λίγο με τα όρια. Εγώ προσωπικά. Δεν το συστήνω σε όλους, ούτε το χιούμορ ούτε να παίζει με τα όρια. Το ότι έκανα τον Αλέξανδρο με Γκάλεξ ήταν ένα πολύ μεγάλο ρίσκο που πήρα. Αυτό δεν συζήτησε και μια άλλη ιστορία. Έπιασε. Με λίγο hate, αλλά έπιασε. Παρακαλώ. Οι επιλογές στα podcast είναι αμυγός δικές σου ή δεν έχεις και προτάσεις, δηλαδή σου κάνουν προτάσεις. Μου κάνουν προτάσεις κατά καιρούς. Είμαι στραβόξυλο. Αυτό που θέλω εγώ θέλω να πω. Αυτό που έχω όρεξη να πω σήμερα. Π.χ. προχθές ήθελα να κάνω ένα podcast για την παλαιολιθική τέχνη των σπηλαίων. Που ζωγραφίσαν τα σπήλαια βόδια και μουλάρια. Εκείνο μου ήρθε και το έκανα. Μου έλεγε και η εταιρεία παραγωγής. Κάνε, επειδή πλησιάζει η μέρα της γυναίκας, κάνε κάτι για γυναίκες. Επειδή πλησιάζει η 28η, κάνε κάτι. Άσε με κουκλίτσα από αυτό που θέλω να πω. Αν μου βγει να κάνω κάποιο. Γιατί νομίζω πως ένα κομμάτι της επιτυχίας που έχει δεχτεί όλο αυτό είναι ακριβώς επειδή το γουστάρω. Το κάνω πρώτα απ' όλα για μένα, περνάω εγώ καλά. Το ότι δεν με ακούνε μόνο 10 άνθρωποι που πάλι με χαρά τα περνούσα, αλλά με ακούνε χιλιάδες άλλοι, είναι ευχής έργων και το κάνει ακόμα πιο απολαυστικό. Αλλά θέλω πρώτα απ' όλα να το απολαμβάνω εγώ. Θεωρώ ότι θα αποτύχει λίγο. Αν είναι μια πρόταση η οποία με ιντριγκάρει και τώρα είπα, ωραία αυτό, θα τύχει το κάνω. Ναι. Δηλαδή προσφάτως μου είπε μια κοπέλα ότι δεν έχει κάνει ποτέ τίποτα για τον Αλκιβιάδη, που είναι πολύ. Και λέει: έχεις δίκιο, είναι πολύ τσόκολος. Πρέπει να κάνω κάτι για τον Αλκιβιάδη, το λατρεύω. Άρα θα ακολουθήσει κάτι για τον Αλκιβιάδη.